Λοιπόν, ήρθαμε στον καναπέ μας και σήμερα νομίζω και εσείς έχετε πολύ μεγάλη χαρά, γιατί ο Κώστας Μπίγαλης είναι σήμερα μαζί μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε γνωρίζουμε, σε βλέπουμε πρώτη φορά από κοντά. Σε φταί κάνω εγώ εδώ. Μιλάμε στον ελληνικό, έτσι. Ναι, ωραία. Θανάση και Νάνση. Κοίταξε να δεις, Κώστα, έχουμε κάνει πολύ αφιέρωση με τα δικά σου τραγούδια. Στη ζωή μας γενικά. Δεν το ξέρεις, αλλά μας επηρέασες πάρα πολύ. Αυτό το με σένα μεγάλωσα. Φαντάζομαι ότι είναι μια τάκα η οποία εντάξει, την δεν ακούς, λέμε, την δεν είπαμε έτσι εμείς. Είχαμε το τάκτ να μην το πούμε. Τώρα το είπα μόλις. Όχι, έχει δίκιο, Θανάση. Την ακούω πάρα πολύ συχνά και είναι πολύ τιμητικό. Ναι. Για μένα, ας πούμε, προσωπικά, αλλά πιστεύω και για τα άλλα παιδιά που είμαστε αυτής της δεκαετίας 90 ναι, και, ναι, λίγο, εκεί, και λίγο ναι. 80. Είναι πολύ τιμητικό. Δηλαδή, να υπάρχει αυτή η διαχρονικότητα, ας πούμε, στα καλά καθούμενα. Όταν γράφαμε αυτά τα τραγούδια, εγώ δηλαδή που γράφω και τα τραγούδια, πού να το φανταστώ. Ότι θα επηρεάσει ναι. Σχεδόν δύο γενιές. Και ότι μετά από 30 και 35 χρόνια που γράφτηκαν τα τραγούδια αυτά, θα είναι ακόμα σε επικαιρότητα, ναι, τρελή ναι, επικαιρότητα ναι, όταν ναι, λέμε. Ναι. Και ο κόσμος θα έρχεται και θα τρελαίνεται πραγματικά. Ο κόσμος βασικά δουλεύει με τις αναμνήσεις αυτό. Ναι. Δηλαδή θυμάται τα νιάτα ναι, του, ήταν, την εφηβεία του, τις πανελλήνιες, ξέρω εγώ. Μου έχει πει άνθρωπος ότι. Μου λέει ενώ οι συμμαθητές μου παίρνανε χάπια ηρεμιστικά για το τράκ ας πούμε, των Πανελληνίων. Εγώ άκουγα το Ρίνα Κατερίνα, ηρεμούσα και πέρασα. Αυτό ήταν το 92, πότε 90. Το Κατερίνα, όχι το 90, το 89-90. Το πρώτο ναι. Το Ρίνα Κατερίνα. Ναι, ναι, ναι. Και λοιπόν, μετά. Ήταν... Να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ό,τι θέλετε, παιδιά. Από την αρχή. Με τη σειρά. Έχουμε χρόνο εδώ. Εσύ ξεκινάς την καριέρα σου πάρα πολύ νέος. Δηλαδή στα 17 παίρνεις μέρος σε φεστιβάλ ήδη. 19, ναι, 19. Μικρούλης πολύ και ήμουνα και με τα δεδομένα της εποχής, τότε ας πούμε του ορίου ενηλικίωσης, ήμουνα ανήλικος. Και όταν ασχολήθηκα, ξέρω εγώ, περίπου ένα χρόνο, είπα στον μπαμπά μου, του λέω, ευτυχώς δεν με, ούτε η μαμά ούτε ο μπαμπάς με σταμάτησαν, με τίποτα, απλώς το παρακολουθούσαν το φαινόμενο, ξέρω εγώ, ασχοληθώ με τη μουσική. Ας σου λέτε, φιβική τρέλα, είναι, θα το περάσει. Λοιπόν, σε ένα χρόνο μέσα, μετά από μια μυθιστορηματική αρχή με ένα φεστιβάλ που πήραμε μέρος και τα λοιπά, με ένα ερασιτεχνικό συγκρότημα που να φανταστείτε, παιδιά, παίζαμε ένα τραγούδι. Ωραία, μπορούσα να το πεις αυτό, δεν έχεις χρόνο να το πεις. Αν μας λέγανε παίξτε, είμαστε τόσο ερασιτέχνες που αν λέμε παίξτε ακόμα ένα τραγούδι, δεν ξέραμε. Ξέραμε μόνο αυτό το τραγούδι με το οποίο παίρναμε μέρος στο διαγωνισμό. Το Pop Festival 73 ήταν. Λοιπόν, 73, ναι, τότε πολύ, με άψογο. Και τι έγινε. Παίξαμε το τραγούδι αυτό, το ηχογραφήσαμε. Πώς λεγόταν το group, θα κάνω εγώ ταυτόχρονα ερωτήσεις. Το λεγότανε Live, δηλαδή ζήσε. Ναι. Και το τραγούδι θα ήθελα να φωνάξω. Μάλιστα. Τότε ήταν και η Χούντα. Έπεσα και θύμα. Πώς το λέω, λογοκρισία σαφώς. Ναι, θα ήθελα να φωνάξω. Ναι, τι να φωνάξω. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, σ' αγαπώ ή τίποτα άλλο. Και έρχεται ο υπεύθυνος εκεί πέρα και μου λέει. Πρέπει να αλλάξουμε. Εγώ τώρα παιδάκι μου, δεν ήξερα. Ναι, μου λέει: πρέπει να αλλάξουμε το στοιχολόγιο. Γιατί? Μου λέει: είναι θέμα, μου λέει, γιατί είναι μια επιτροπή. Λέω: τι επιτροπή, δεν λέω κάτι. Είναι... Όχι, μου λέει: εντάξει, θα θέλει να φωνάξει. Γιατί σεβαστά κανένα και δεν σε αφήνουν να φωνάξει. Δεν κάνει. Λέω: και πώς να το πω. Γιατί ήταν κοινωνικό το τραγούδι. Το οποίο παιδιά ούτε θυμάμαι πώς ήταν ο στίχος. Πάντως δεν ήταν ερωτικό. Α, δεν ήταν. Και, ναι, ήταν. Και λέω: δηλαδή, μου λέει: κάντε ρε παιδί μου ερωτικό. Και το έκανα, θα ήθελα να φωνάξω πόσο σ' αγαπώ. Ωραία, κοντά έπαιζε. Α, κοντά έπαιζε, το κατάλαβα. Ό,τι συλλογοκρισία εννοείς. Διότι αλλιώς δεν θα παίρναγε, υπήρξε δέκα. Ναι, βέβαια, λίμωνο. Και πήρατε κανένα βραβείο, πήρατε κάτι. Ναι, αυτό ήταν ένα διαγωνισμός για ερασιτεχνικά συγκροτήματα από όλη την Ελλάδα, πήραν 150. Ξεκίνησαν και διάφοροι τότε άλλοι, ο Γιο Καρίνης, ας πούμε, ήταν από τότε και άλλα παιδιά. Εμείς πήραμε ένα βραβείο σύνθεσης. Εγώ είχα γράψει το τραγούδι και τους στίχους και τα λοιπά και τα παιδιά αυτά με τα οποία είχα το συγκρότημα ήταν φίλοι μου από τη γειτονιά. Ναι. Είχαμε μεγαλώσει μαζί. Παίζαμε σε μια φιλαρμονική. Και εγώ ήμουνα ο αρχηγός. Δηλαδή τους είπα, εσύ έπαιζε ο άλλος πνευστό στη φιλαρμονική, ναι, ναι. Θα παίξει μπάσο. Και ήταν όντως ταλαντούχος μπασίστας. Είχα από τότε τη δυνατότητα να μοιράζω ρόλους. Και εγώ βέβαια τραγουδούσα και είχα γράψει και το τραγούδι. Δώσαμε το τραγούδι μας, ηχογραφήθηκε στο ένα υπόγειο, θυμάμαι, Σιέρα. Όχι αέρα, συγγνώμη. Στο υπόγειο σε σταδίου, θυμάμαι. Ναι. Και ήταν παιδιά εκπληκτική η εμπειρία, γιατί εμείς παίζαμε τα τραγωματική και δεν είχαμε ακούσει πότε ηχογραφημένους εαυτούς μας. Αλήθεια, βέβαια. Όχι. Αυτό είναι, όχι. Αυτό είναι. Θα ήθελα να φωνάξω. Αυτό που ακούμε τώρα. Αυτό είναι το πρώτο τραγούδι. Λοιπόν. Καρδιά μου το μπροστά.
Ναι, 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 είναι λίγο πιο 70's, αυτό είναι αλήθεια. Ναι, ναι. Πάει λοιπόν, σε μια άλλη εποχή. Λοιπόν, και... Αυτό είσαι εσύ η φωνή αυτή. Αυτή είναι, ναι. Είμαι παιδάκι, βέβαια. Αυτές λέω, παιδιά, είμαι μικρό. Τότε οι διαγωνισμοί είχαν κάποιο νόημα, δηλαδή σε πρόσεχαν εταιρείες. Κοίταξε, εγώ δεν ήξερα. Καταστήματα, δεν ξέρω, μουσικά κέντρα. Εμείς πήραμε μέρος σε αυτόν τον διαγωνισμό. Ένα συγκρότημα ερασιτεχνικό από τη γειτονιά. Ναι. Ονειρευόμασταν κάτι να ανοίξει. Ναι, να ανοίξει, ναι, μια πόρτα, ρε παιδί μου, να ανοίξει. Βέβαια άνοιξε. Να σας πω τι έγινε λοιπόν. Γίνεται ο διαγωνισμός, ηχογραφούμε και παθαίνουμε σοκ. Γιατί στο στούντιο το γράψαμε, το παίζαμε, ένα τραγούδι παίζαμε αυτό, ναι, ναι. Τρεις ναι. μήνες. Το παίξαμε με τη μία, ηχογραφήθηκε και μετά καθίσαμε κάτω, θυμάμαι, τις, καλή ώρα σε μια μοκέτα με δύο τεράστια ηχεία μπροστά, επιδαπέδια και ακούσαμε το αποτέλεσμα για πρώτη φορά στη ζωή μας. Και ακόμα ήταν συγκλονιστικό. Ναι. Καταλαβαίνεις τώρα να ακούς, δεν είχαμε ξανακούσει τους εαυτούς μας ποτέ, γιατί κάναμε σε δωμάτια πρόβες, δεν είχαμε ξανακούσει ηχογραφημένο και ακούσαμε αυτό που κάναμε πρόβες. Το θυμάσαι ήταν ακόμη, ε? Παιδάκια, ναι. Και ήταν περάσανε 51 χρόνια. Ήταν συγκλονιστικό. Δηλαδή δεν πιστεύαμε στα αυτιά μας ότι το είχαμε κάνει εμείς αυτό. Ναι. Και μετά από λίγο καιρό ανακοινώθηκαν από τους 150 κάποιοι 13 στον τελικό και ήμασταν μέσα. Έγινε πανικός, κλαίγαμε και τέτοια, καταλαβαίνετε τώρα, οι απόλυτοι ερασιτέχνες. Και όχι μόνο αυτό, αλλά όταν πήγαμε τότε στην εταιρεία που συνδιοργάνωνε με την EMI τότε, την EMIAL, η κορυφαία εταιρεία δημογραφική τότε, μας είπαν ότι είμαστε και υποψήφοι για βραβείο. Και έχουμε μείνει ξεροί. Δηλαδή, αυτά που βλέπουμε στις ταινίες, παιδί μου, ένα τέτοιο πράγμα. Και πράγματι πήραμε ένα από τα βραβεία, βραβείο σύνθεσης, αλλά μετά η εταιρεία δίσκων ήθελε μόνο εμένα να υπογράψω, δεν ήθελε όλο το συγκρότημα. Κλασική ιστορία. Εγώ ήρθα σε πολύ δύσκολη θέση και ήταν φίλοι μου τα παιδιά. Του λέω: παιδιά, εντάξει, θα παίζουμε μαζί, ναι. αλλά τι να κάνω. Και ένας έκπληκτος πατέρας μου, ο Γιώργος, ο Μπίγαλης, ο πατέρας μου, έκπληκτος, γιατί πριν από ένα χρόνο του είχα πει ότι εγώ θα ασχοληθώ με τη μουσική. Ναι. Μέχρι τότε παίζα ποδόσφαιρα, έκανα άλλα πράγματα. Και ήθελα να δώσω πανεπιστήμιο κτλ. Και ένας έκπληκτος πατέρας μου, γιατί ήμουν ανήλικος, γιατί το όριο ηλικίας ήταν 21. Υπέγραψε ένα συμβόλαιο με τη μεγαλύτερη δισκογραφική εταιρεία τότε, την EMI, την EMIAL. Και έτσι ξεκίνησε η περιπέτεια. Έκανες ποτέ δίσκο με το όνομα Αλέξης? Ναι. Μας το είπε τηλεθεατής. Βέβαια. Λοιπόν, αυτό μου δώσανε καταρχάς κάτι άλλα τραγουδάκια άλλων συνθετών τότε να κάνω. Έκανα κανένα 2-4-5 τότε. Κυκλοφόρησαν αυτά. Κυκλοφόρησαν αυτά. Αλλά δεν έγινε τίποτα. Και αναλαμβάνει παραγωγός στην εταιρεία ο Terence Quick. Ο Terence λοιπόν, με τον οποίο έχουμε γίνει και φίλοι από τότε κτλ., μου λέει: για παίξε μου τα δικά σου τα τραγούδια. Τα παίζω, μου λέει: αυτά θα κάνουμε, μου λέει, αυτά μου αρέσουν εμένα. Και κάνουμε δύο τραγούδια, θυμάμαι. Το ένα λεγόταν Ξέχνια στη ζωή και το άλλο Κορίτσι. Ήταν το flip side, ας πούμε, το 45. Ναι. Λοιπόν, τα ηχογραφούμε. Πριν όμως βγει ο δίσκος, μου λέει: κοίτα να δεις, μου λέει, το Κώστας Μπίγαλης, μου λέει: δεν μου πάει, μου λέει ο Terence. Ήταν τότε τη μόδα τα Δάκη, Πασχάλη, τα μονολεκτικά. Τα μονολεκτικά. Και το Κώστας πολύ συνηθισμένο. Ναι, και μου λέει: θέλω, μου λέει, να σε πω, Αλέξη, έχεις πρόβλημα? Εγώ τώρα ήθελα να κάνω δίσκο με τα χίλια. Ό,τι και πώς ξέρω, σε έλεγα. Και τρίφωνα να με λέγανε. Θα έλεγα: οκ. Λοιπόν, και τελικά λέω: οκ. Και έχει βγει αυτό το 45, υπάρχει στο διαδίκτυο που λέγομαι Αλέξης Μπίγαλης. Αλέξης. Αλέξη. Το Αλέξη ήταν το. Μεγάλο και το Μπίγαλη, ναι. Λοιπόν, και εν πάση περιπτώσει αυτό τελείωσε μετά. Μετά πήγα στρατό, μετά από αυτό, ναι. έκανα και ένα μεγάλο δίσκο, μια ροκ όπερα του Μίμη του Πλέσσα και του Κώστα του Βίρβου, Ουτοπία. Δεν έχει ακουστεί πολύ, αλλά ένα φοβερό έργο μουσικό του Πλέσσα και του Βίρβου. Και μετά πήγα κατευθείαν στην αεροπορία, εδώ ήμουν, στην Ιένεδα. Ναι, ναι. Στην Ιένεδα, εδώ. Το ξέρω, ναι, εδώ ήταν, ναι, εδώ ήταν. Εδώ, λοιπόν. Και με το που απολύθηκα, πήγα και έκανα οντισιόν και ανταγωνίστηκα σε ένα πολύ σκληρό, έτσι, περιβάλλον, ανταγωνιστικό εννοώ για το ρόλο, ποιος θα πάρει το ρόλο, στο θρυλικό ανέβασμα του Jesus Christ Superstar το 79 στο θέατρο Καλουτά. Χωρίς να έχεις γνώσεις υποκριτικές. Και... Όχι, δεν είχα πάει ακόμα καθόλου, δεν είχα σχέση με το υποκριτικό. Είμαστε το 80 εκεί περίπου, 79. Ναι, ναι, το 79-80. 79-80. Ναι. Και παίρνω το ρόλο του Αρχιερέα Άννα. Τρεις μήνες οντισιών, απίστευτες δυσκολίες για να πάρουν και γι' αυτό ήταν ένα έργο που ήταν εκπληκτικό όσον αφορά την αξιοκρατία. Δηλαδή ήταν αξιοκρατικό τελείως, άμα δεν μπορούσε να τραγουδήσεις
το έργο του Βέμπερ που απαγορεύεται να αλλάξει τόνο. Δηλαδή έπρεπε να έχει ο Χριστός κόντρα ντό, κόντρα μήνα έχει ο Ιούδας. Δεν μπορείς να ξεφύγεις. Λοιπόν, εγώ ήμουνα ο αρχιερέας Άννας. Σε αντιδιαστολή με το Λεπτούλης, εγώ και τα λοιπά, ο Καϊάφας, ο Γκώδης και τα λοιπά. Ναι, ναι. Τότε ήταν που ήταν και διάφορες αντιδράσεις, γιατί ο ανέβασμα... Πολλές αντιδράσεις και την ώρα που παίζαμε, έσχος, τα λοιπά. Έσχος, μέσα στο θέατρο. Έσχος, μέσα στο θέατρο, θα σας κάψει ο Θεός και τα λοιπά. Τα είχαμε ζήσει αυτά, τους βγάζαν έξω. Τέλος πάντων, οι άνθρωποι είχαν και τα δικά. Και απ' έξω πρέπει να είχε αντιδράσεις. Και πανό. Και απ' έξω είχε, δεν είχε. Αλλά η παράσταση ήταν εκπληκτική και εγώ, να φανταστείτε δηλαδή, θα πω κάτι το οποίο είναι φοβερό. Ότι τις καθημερινές που. Γιατί το Άννα Μαρία Καλουτά είχε και θεωρία. Ναι. Τα θεωρία τις καθημερινές δεν ήταν, δεν υπήρχε κόσμος. Και πηγαίναμε εμείς, παίζαμε στο ίδιο το έργο, να δούμε ας πούμε τη σκηνή της Γεθσημανής που δεν συμμετείχαμε και κλαίγαμε. Άντε. Που έπαιζε ο Μπινιάρης το Χριστό. Ναι, ναι. Και ήταν όλο το πράγμα. I want to know, I want ναι, to know, ναι, my και God. Υπέροχη αυτό. Μουσική. Ναι, το βλέπαμε, παιδιά, και συγκινούμασταν εμείς οι ίδιοι που παίζαμε στο έργο. Γινόμασταν ακροατές, ναι. Θεατές μάλλον. Του ίδιου μας του έργου. Και έκανε τη Γεθσημανή. Η Στασινοπούλου έκανε την. Τη Μαρία. Τη Μαρία, τη Μαγδαλίνη. Αυτή θυμάμαι. Και την Ελένη τη Λουκαδή. Μοιραζόντουσαν. Γιατί είχαμε όλοι ντουμπλίρ. Είχαμε όλοι οι αντικαταστάτες που μοιραζόμασταν το ρόλο. Κάποιος ήταν πρώτος, κάποιος λιγότερες παραστάσεις, αλλά είχαμε όλοι. Εμένα αντικαταστάτης δικός μου που μοιραζόμασταν το ρόλο ήταν ο Χρήστος Οκάλλου. Λοιπόν, ναι. Φοβερό musical και... Και τι γίνεται σε σένα, δηλαδή, αρχίζεις, ανακαλύπτεις ότι δεν είναι μόνο το τραγούδι, είναι και λίγο το θέατρο. Να σας πω. Τα πάντα, την εμπλοκή μου στο θέατρο, την οφείλω στον αείμνηστο τον Δημήτρη τον Μαλαβέτα, το σκηνοθέτη της παράστασης. Ναι. Ο οποίος ήταν ένας απίστευτος θεατράνθρωπος, ο οποίος από την πρώτη στιγμή, να το πω έτσι λαϊκά, την είδε με μένα. Την είδε. Με λέγε Πιτσιρίκο. Και μου λέει, Πιτσιρίκο, αφού ανέβηκε το έργο, μου λέει, Πιτσιρίκο, μου λέει, εάν δεν πας σε σχολή δραματική, θα σου σκοτώσω. Λέω, ρε Δημήτρη, εγώ είμαι της μουσικής, τώρα που να τρέχω. Δεν υπάρχει περίπτωση, έχω δει κάποια πράγματα, άσε με να ξέρω, θα πας σχολή. Πήρε στη σχολή του το Θεοδοσιάδη, τότε τον αείμνηστο, τον Γιώργο του Θεοδοσιάδη, τη σχολή, δραματική σχολή Αθηνών. Ναι, ναι, ναι. Και πήγα με το ζόρι, πήγα χωρίς εξετάσεις, του είπε του Θεοδοσιάδη, δεν χρειάζεται αυτός εξετάσεις τίποτα, είναι πρωταγωνιστής μου. Έκανε τα πάντα. Για να ξεκινήσει ο Δημήτρης και σε αυτόν το. Και μπήκε στη σχολή. Το χρωστάω και συγκινούμε όταν το σκέφτομαι. Ναι, γιατί ήταν φοβερός άνθρωπος. Ναι. Δημήτρης, φοβερός. Και οι συμφοιτητές είχες κάτι. Ήταν μια σχολή, χρονιά ναι, που ήταν. Με την Γκέτη τη Φίνου, την Άννα την Κουρή. Α, ήσουν εκείνη η χρονιά. Στο δεύτερο έτος, είμαστε μαζί. Ναι. Ωραία. Αυτό σε οδήγησε όμως και σε ξένες παραγωγές. Ήταν εκείνη την εποχή. Κοίταξε, εκεί. Κάποια παραγωγή του BBC. Όχι. Με τον Άντωνι Χόπκινς. Με τον Άντωνι Χόπκινς, ναι. Όχι, BBC, όχι. Αυτό ήταν της Universal. Ήταν μίνι σειρά 4 επεισοδίων θρησκευτικού περιεχομένου. Η πράξη των Αποστόλων Πέτρου και Παύλου. Ωραία. Και επειδή, ξένη παραγωγή όμως. Ξένη παραγωγή της Universal Αμερικάνη και ο Ρόμπερτ Ντέι, σκηνοθέτης Αμερικάνος. Εσένα πώς σε βρήκαν. Ναι. Από τη σχολή. Ήρθαν στη σχολή και είπαν ότι γυρεύουμε κόσμο. Γιατί είχαν είναι αυτό που βλέπουμε. Όχι. Ναι, αυτό. Αυτό είναι. Να το. Εκεί έκανα. Πού είσαι. Αν το πάνε μπροστά, θα σας δείξω. Έχεις ατάκα, λες ή απλώς. Έχω μετάκα. Λέω το όνομά μου. Σίμωνας Κυριναίος. Έπαιζα το Σίμωνα τον Κυριναίο. Ήταν αυτό που δείξατε τώρα ακριβώς. Ναι, ναι. Και μάλιστα θυμάμαι με τον Άντωνι Χόπκινς, βέβαια έτυχε να παίξω, γιατί υπήρχαν και άλλοι Έλληνες τοπίοι που δεν ήταν σε σκηνές μαζί με τον Τόνι. Γιατί θέλανε Έλληνες. Πήρανε γιατί ήταν υποχρεωμένοι να πάρουν. Ήταν από. Επειδή γυριζόταν στην Ελλάδα. Από το Union κτλ. Και γιατί όχι. Γιατί έχουμε ηθοποιούς πολύ καλούς. Και έχει πάρει. Αν δεν λένε τα ονόματά τους διάφοροι. Ναι. Σάβα. Αυτός που βλέπατε τώρα. Που ναι. Βγάζω ο προηγούμενος. Ήσουν εσύ. Αυτός πετάω την πέτρα τώρα. Τι λες τώρα. Αυτός ήμουν. Ναι, αυτός είναι. Αυτός, ναι. Και μάλιστα όταν την πέταξα. Επειδή ήμουν από τότε ψαχνόμουν με τα υποκριτικά. Από μόνος μου, ναι, ναι. Έκανα πίσω κάποια βήματα με μια έκφραση στο πρόσωπο τι έκανα, ότι έχω τύψεις. Γιατί κατά τον νόμο τότε, οι τρεις αυτοί μάρτυρες που ήμασταν, ο άλλος είναι ο Κατακουζινός, ο σκηνοθέτης, ο ύμνηστος. Αλήθεια. Ο Κατακουζινός που κάνει τον Άγγελο. Πρέπει τώρα. Ναι, ο Κατακουζινός. Ο άλλος είναι συμμαθητής μου από τη σχολή, τώρα δεν θυμάμαι το όνομά του, το άλλο το παιδί. Λοιπόν, και εγώ έκανα αυτά τα βήματα πίσω με την έκφραση ότι τι έκανα και ακούω το βοηθό σκηνοθέτη. Και λέει στο Ρόμπερτ Ντέι, στο σκηνοθέτη, αγγλικά, this kid is good. Δηλαδή αυτό το παιδί είναι καλό. Δηλαδή γιατί είδε ότι έκανα και μια προσπάθεια να παίξω, ρε παιδί μου, από μόνος μου, ότι
Γιατί κατά τον νόμο τότε ξεκίναγαν τον λιθοβολισμό που είναι φρικτός. Καλά, έτσι, λίγο, θάνατος, έτσι δεν το συζητάμε. Ξεκινάγαν τρεις μάρτυρες τον λιθοβολισμό και ακολουθούσε όχλος και αποτελείωνε τον καταδικασμένο. Ναι. Φοβερό. Ο Άντωνι Χόπκινς τότε δεν ήταν γνωστός. Ο Άντωνι Χόπκινς ήταν ήδη γνωστός σαν σεξπυρικός, Άγγλο ηθοποιός, πολύ σοβαρός του θεάτρου. Ουαλός είναι αυτός, είναι Βρετανός, ουαλός όμως. Μετά τον ανακάλυψε το Hollywood. Ναι, ναι. Και εγώ είχα την τύχη να βρεθώ. Γιατί μιλάμε για τεράστιο ηθοποιό. Για... Εντάξει, τι να πω εγώ για τον Άντωνι Χόπκινς τώρα. Αλλά έτυχε τώρα μέσα από αυτή τη συγκυρία για περίπου, ξέρω εγώ, 1,5-2 λεπτά. Να συνυπάρξω σε μια σκηνή. Μια σκηνή. Με το μετέπειτα Mega Star του Hollywood. Και βραβευμένο και ο Σκαρούχο. Στην Αμερική γιατί πήγες. Αυτό σε οδήγησε στην Αμερική. Καμία δηλαδή. Στην Αμερική γιατί μουσική δεν πήγες. Στην Αμερική πήγανε να κάνω δισκογραφική δουλειά αγγλόφωνη. Γιατί εγώ αγγλόφωνα ξεκίνησα και τον Big Alice το πρώτο. Ναι. Που θα πούμε και για το δεύτερο, τον Big Alice. Ξεκίνησε, έγινε το 83-84. Ηχογραφήθηκε αγγλόφωνο. Κυκλοφόρησε σε 18 χώρες στο εξωτερικό και έγινε εδώ νούμερο 1 της χρονιάς τότε. Είναι αυτό το άλμπουμ που δείχναμε. Ναι, αυτό που δείχνατε. Και μετά από αυτό, το 85-86. Θέλω να μάθω το εξής. Ναι. Τότε πώς γινότανε και πήγαιναν τα κομμάτια στο εξωτερικό έτσι. Δηλαδή πώς πήγε σε 18 χώρες. Να σου πω δεν είναι και το πιο απλό. Ναι. Νομίζω οι εταιρείες το κάναμε. Όχι, θα σας πω τι έγινε. Αν έχω χρόνο να το πω. Έχεις χρόνο, πες. Λοιπόν, κοιτάξτε. Για να το καταλάβουμε. Εδώ φτάσαμε στο 73, κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Τότε ο δίσκος κυκλοφόρησε. Αλλά κάθε χρόνο τότε συνηθιζόταν να γίνεται ένα meeting από όλες τις CBS. CBS είναι πολυεθνική εταιρεία. Ναι. Σε 45 χώρες. Mm-hmm. Θυμάμαι τότε το συγκεκριμένο meeting έγινε στη Χαβάη και συμμετείχαν 45 CBS από 45 διαφορετικές χώρες. Και πάνε τα προτινόμενα τους. Μπράβο. Mm-hmm. Η κάθε χώρα λοιπόν είχε μια international αγγλόφωνη παραγωγή που την πρότεινε και στις άλλες χώρες μήπως τη βγάλουν στις χώρες αυτές. Ωραία. Λοιπόν, δεν ήταν υποχρέωσή τους, αν θέλανε. Αν θέλανε. Ναι. Ήταν ένα παζάρι, ας το πούμε. Ένα μπαζάρ, κανονικό. Ναι, μια αγορά. Λοιπόν, κάποια στιγμή λοιπόν με πήρε τηλέφωνο ο Μίλτος ο Καρατζάς, ο οποίος τότε ήταν παραγωγός στη CBS, τη μετέπειτα Sony. Mm-hmm. Ο διευθυντής ήταν Αμερικάνος, ο Σολ Ραμπίνοβιτς. Λοιπόν, και με πήρε τηλέφωνο και μου λέει, δεν ξέρω πώς να σου το πω. Λέω, τι έγινε. Μου λέει, στο meeting, μου λέει, στη Χαβάη, γυρίσανε όταν γυρίσανε, έγιναν 45 presentations. 45 παρουσιάσεις από 45 χώρες. Ναι. Το Emission, πρώτο μου λέει βγήκε το Thriller, Michael Jackson, λογικό, θρυλικός δίσκος. Δεύτερο, ένα άλλο άλμπουμ που δεν θυμάμαι ποιο μου είπε. Και τρίτο μου λέει το Emission, το single. Το ψώνισαν, το πήραν να το βγάλουν 18 χώρες. Υπάρχει και σε κόκκινο βινήλιο στο Μεξικό που είχε βγει και τα λοιπά. Δεν τα έχω δει εγώ αυτά, μου τα είπανε διάφοροι. Ναι. Λοιπόν, ήταν πραγματικά αναπάντεχο αυτό. Γι' αυτό και έκανα και τα δύο πρώτα μουσικά βίντεο κλιπ στην Ελλάδα. Εγώ τα έκανα σε σκηνοθεσία του Νίκου του Μαστοράκη. Το I Miss You, ναι, που έγινε μεγάλη επιτυχία αυτό, και το There's a Fire Burning, ήταν δύο κομμάτια. Είναι τα πρώτα μουσικά βίντεο κλιπ που έγιναν γιατί λόγω της international κυκλοφορίας. Χρειαζόταν να ντυθεί και το κομμάτι. Και το budget το παραχώρησε η CBS International. Είμαστε το 83, τώρα 84. Το 83-84. Λοιπόν. Περίμενε, εσύ πότε ξεκινάς να γράφεις pop κομμάτια, δηλαδή μετά το Κορίτσι και όλα αυτά, ξαναέγραψες? Πήγα στο στρατό, μετά ήμουν στο Μίλκα. Έγραψε το Αλέξης αυτό. Αλέξης αυτό. Έκανα μία παραγωγή, αυτό το ξέχασα να το πω, να το αναφέρω, το 79-80. Με τον Λουκά το Σιδερά, ξέρετε ποιος είναι ο Λουκάς Σιδεράς, είναι ο ένας από τους τρεις Αφροντάιτες. Ναι, μπράβο. Λουκάς Σιδεράς, Ντέμι Δρούσος, Βαγγέλης Παπαθανασίου. Ναι. Λοιπόν, και με παραγωγό το Βαγγέλη το Σιδερά, έκανα ένα σίγκλ, δύο κομμάτια. Seventh Heaven, υπάρχει αυτό. Έβδομος Ουρανός, Seventh Heaven και The Amazing Mr. B, που ήταν μετά αυτό και στο δίσκο του Big Alice, στο δικό μου. Το οποίο αυτό σίγκλάκι το άκουσε ο Νίκος Μαστοράκης και το έβαλε σε μια αμερικάνικη ταινία. Τα πήρε αυτά τα τραγούδια. Ναι. Το που λέγεται The Next One. Και μια μέρα είχα πάει σε ένα βίντεο, όταν υπήρχαν ακόμα τα βιντεάδικα, και το είδα μέσα σε ένα καλάθι, σε προσφορά, και το πήρα. Και το καλά έκανες. Λέγεται The Next One, και είναι μέσα, ακούγονται τα δύο τραγούδια αυτά, τα οποία τα είχε πάρει ο Νίκος Μαστοράκης. Ναι. Αυτά ήταν πριν. Και μετά έκανα το Big Alice. Μετά ως Big Alice, περίμενε. Γιατί γίνεσαι Big Alice? Γιατί Big ο Μαστοράκης ήταν και λογοπαίγνιο, ας πούμε. Λογοπαίγνιο με το επώνυμό μου. Ναι. Big Alice, Big Alice. Μου λέει ο Μαστοράκης, πώς θα σε λέμε μελικό, θα είσαι Big Alice, πώς θα λέγεσαι? Μου λέει, θα σε βγάλω Big Alice. Και γι' αυτό προέκυψε και το εξώφυλλο αυτό
με την Ευτραφούλα. Με την Αλίκη. Με τη μεγάλη Αλίκη, τη μεγάλη Αλίκη. Με τη σκάλα αυτή και τα λοιπά που έγινε slow, έγινε trademark. Αυτό είναι ιστορικό. Ωραία. Εσύ τότε, γιατί τότε μπαίνω εγώ στην ιστορία. Για μπες, Νάνση. Εγώ ως αναγνώστρια των περιοδικών της εποχής. Ναι. Και ακροάτρια των ραδιοφωνικών. Τότε, το ραδιοφωνικό σταθμό. Ναι, ναι, ναι. Δεν ξέραμε ότι πρόκειται για τον Κώστα Μπίγαλη. Ναι. Υπήρχε, είχε στηθεί και ένα marketing κάπως, ένα μυστήριο. Θα σου κάνω ένα κομπλιμέντο τώρα και εσένα και του Θανάση. Είναι οι πιο ενδιαφέρουσες ερωτήσεις που μου έχουν κάνει ποτέ στη συνέντευξη. Και είναι απίστευτη η, μπράβο, η ικανότητά σας να μπαίνετε, δηλαδή να μου κάνετε πράγματα που είναι πραγματικά. Όχι, είναι φυσική μας περιέργεια. Φυσική μας περιέργεια. Ναι, ναι. Δεν είναι, είναι αλλά φυσική μας περιέργεια. Ωραία, το έχεις και με σωστό timing. Για πες λοιπόν. Έχω την εντύπωση ότι υπήρχε ένα μυστήριο. Σε σχέση με το δίσκο. Σε σχέση με, σε σχέση με το δημιουργό. Με το, είναι ξένος, είναι από εξωτερικό, ναι. Είναι Έλληνας. Να σας πω, είναι πάρα πολύ απλό. Εκεί τότε ήταν, συνηθιζόταν τα παιδιά που κάνανε, γιατί κάνανε και άλλα παιδιά αγγλόφωνα. Ναι, δεκαετία του 80. Θέλαν όλοι να βάλουν τη φωτογραφία τους στο εξώφυλλο. Λογικό. Εγώ λοιπόν, επειδή γενικά έτσι μου την είχε καρφώσει ανάποδα, λέω στην εταιρεία δεν θέλω φωτογραφία. Μου λένε, δεν θες φωτογραφία. Όχι, δεν θέλω φωτογραφία, ρε παιδιά. Δεν θέλω. Βρε καλέ μου, βρε χρυσέ μου. Τελικά πέρασε το δικό μου. Του λέω, παιδιά, σκεφτείτε κάτι, ένα εξώφυλλο. Ναι. Και το δώσανε σε ένα γραφίστα. Πολύ ωραία. Και έτσι προέκυψε. Ωραία. Από αυτό όμως προέκυψε και ο μύθος. Γιατί όταν κυκλοφόρησε το τραγούδι και ο φίλος μου, ο αδερφικός μου φίλος, ο DJ ο Λεό, το έπαιζε στο Station One, στην ιστορική δισκοτέκ στην Πατησίων. Και ο Λεό το ξεκίνησε, γιατί είχαμε και προσωπική σχέση με τον Λεό, έχουμε μεγαλώσει μαζί. Ναι, ναι. Λοιπόν, τότε λέει, μία δίσκο θα μπορούσε να σε κάνει. Βέβαια. Και μου λέει, εγώ ήμουν απογοητευμένος, γιατί έλεγα οι γνωστές ανασφάλειες του καλλιτέχνη ότι δεν πρόκειται να ακούσει τώρα αγγλόφωνο και τέτοια. Και με παίρνει τηλέφωνο ο Λεό μια μέρα και μου λέει, έλα μου λέει στη δισκοτέκ, μου λέει να δεις τι γίνεται. Του λέει, άσερε, του λέω, θες να με φτιάξεις, επειδή είμαστε φίλοι. Ρε, έλα μου λέει και θα δεις. Και πάω εκεί πέρα, παιδιά, και χορεύανε στην πίστα περίπου, ξέρω εγώ, 20-30 άτομα. Στη Station One, στην ιστορική, στο υπόγειο. Και μου λέει, τώρα μου λέει, θα βάλω το κομμάτι και θα δεις τι θα γίνει. Με το που βάζει το κομμάτι, 100 άτομα όλη πάνω, στην πίστα. Όλη στην πίστα. Τότε ναι, δεν το μπορεί να το καταλάβει ο κόσμος, και τότε, αλλά ήταν δείγμα. Ναι, με έπεισε ο φίλος μου ο Λεό, ότι όντως είχε γίνει επιτυχία και το πίστεψα, παιδιά, τότε, το πίστεψα. Ναι. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία, η κυκλοφορία στο εξωτερικό. Δεν μπορώ να πω ότι σέπραξα πολλά, γιατί ήμουνα και σε μια φάση που δεν καταλάβαινα κιόλας τι συνέβαινε. Ήταν τόσο απότομο. Ήσουνα και κάπως χαμένος. Ναι. Δηλαδή, ήμουνα από τη μία το θέατρο, το μουσικό θέατρο, οι σπουδές του θέατρου, το τραγούδι, μέσα σου είχες κατασταλάξει κάπου. Δηλαδή, όχι, εγώ πάντοτε. Το τι θα κάνω, θα κάνω ό,τι έρθει, ό,τι μπορώ. Θανάση, έχεις δίκιο. Είναι σωστή ερώτηση αυτή, αλλά πάντοτε έκανα. Και τώρα κάνω πολύ σχεδί πράγματα. Κάνω διάφορα. Δεν χρειάζεται να αποφασίσεις καμιά φορά. Εγώ πάω όπως με πήγαινε, γιατί είμαι ενστικτόδης καλλιτέχνης. Δηλαδή, πηγαίνω όπως με πάει. Ας πούμε, τότε, η παρόνιμη στιγμή. Εκείνη την εποχή όμως ήταν μόδα η αγγλόφωνη ελληνική μουσική. Ναι, δεν ήταν πολύ. Δεκαετία του 80 όλοι είχαν κάνει, πάντα. Ναι. Δηλαδή δεν ήταν. Χαριτοδιπλωμένο, η Μαντόρα. Ναι, όλοι, όλοι. Ακούγαμε τέτοια. Ναι, τέτοια, με αυτά κάναμε αφιερώσεις. Ναι, ακριβώς. Ναι. Εσύ με ποιους ήσουν σειρά. Με το Χαριτοδιπλωμένο, το Lost in the Night. Ναι. Αργότερα είχε βγει και η Μαντό, που είναι πιο μικρή Μαντό βέβαια, η οποία ήταν και στο Jesus Christ Superstar. Στη χοροδία πολύ μικρή, 15-16 χρονών, και ήταν εκεί, ήμουν και εγώ που την ξεκίνησα. Δηλαδή είπα σε κάποιους φίλους μου στο On The Rocks τότε το ιστορικό. Και έτσι λέω, παιδιά, είναι μια τραγουδίστρια που είναι μικρή μένα, αλλά τα λέει καλά. Και πήγε εκεί και έμεινε 5 χρόνια. Ναι. Το λέει και η Μαντώ, ότι ήταν η πρώτη της, δηλαδή, η δουλειά ήταν από μένα, ας πούμε. Εσένα η πρώτη σου δουλειά, δηλαδή μετά από αυτό, φεύγει από τους δίσκους, από την δισκοτέκα, από τα υπόγεια και πάει σε νυχτερινά κέντρα. Σωστά. Κοίταξε, όχι, είναι πρώτα, το επόμενο βήμα. Όχι, πρώτα πήγα Αμερική. Από το, έφυγες. Μετά το 83-84. Πάνω στην επιτυχία εσύ έφυγες. Κοίτα, ήταν να γίνει ένας δεύτερος δίσκος Μπιγκάλης. Ναι. Που δεν έγινε ποτέ. Γιατί? Πλακώθηκα με τον διευθυντή της εταιρείας. Πλακώθηκαμε. Πλακώθηκαμε. Διαφωνήσατε. Ναι, πλακώθηκαμε. Όχι, ήταν κανονικό πλάκο. Μου είπε έξω αλήθεια από το γραφείο μου και τέτοια. Γιατί? Ναι, γιατί επέμενε. Εγώ δεν έβριζα και τέτοια πράγματα. Ναι. Αλλά αυτό ήθελε, ένα άνθρωπο που ήθελε, πίστευε πάρα πολύ σε μένα, αλλά ήθελε να γίνονται όλα τα πράγματα με τον δικό του τρόπο. Ναι. Και ήθελε να του παίξω το υλικό του επόμενου δίσκου, Μπιγκάλης, του Μπιγκάλους 2, που κάποια κομμάτια είναι τώρα σε αυτό το δίσκο που βγαίνει τώρα. Ναι, είναι ναι. Από τότε, αν το πιστεύετε, δύο τραγούδια. Ήθελε να του τα παίξω με μια κιθάρα στο γραφείο. Και του λέω, κύριε Ραμπίνοβιτς, θα κάνω κανονικά demo. Θα τα παίξω σπίτι μου να κάνω κάποια demo, να σας τα παρουσιάσω. Δηλαδή, σαν δημιουργός, ήθελα να τα παρουσιάσω και εγώ με τον τρόπο μου, ρε παιδί μου, κάποιες μακέτες για να τα δει. Και επέμενε. Ήθελε να μ' ακούσει, είχε τρελαθεί, να πάω να τα παίξω εγώ. Σε στυλ καντάδα. Και
Γι' αυτό τον λόγο να το πιστεύετε. Καλή είναι αυτός λόγος για να πείτε έξω από εδώ αλήθεια. Γι' αυτό τον λόγο, του λέω, γιατί του είπα, δεν ανέχθηκε, το του είπα δεν το κάνω αυτό, δεν μπορώ, θέλω να σας φέρω demo. Όχι, μου λέει, είσαι αυτό, αντιρρησίας, έξω αλήθεια από το γραφείο μου. Με πέταξε έξω. Γι' αυτό τον λόγο. Και εγώ έφυγα. Και επειδή εντάξει. Μήπως δεν πίστευε ότι τα έχεις έτοιμα. Σου λέει δεν τα έχεις έτοιμα. Όχι, όχι, όχι. Προσπαθώ να καταλάβω πώς από μία μικρή παρεξήγηση μπορεί να γίνει. Ο διευθυντής τότε, ο Ραμπίνοβιτς, ο οποίος με πίστεψε πάρα πολύ και του χρωστάω έτσι, γιατί αυτός μου έδωσε την ευκαιρία, αλλά παρόλα αυτά δεν πίστευε ότι εγώ μπορούσα να φέρω τέτοια αντίρρηση. Γιατί εγώ είμαι ένα χαρακτήρα μου έτσι. Ναι. Δηλαδή η μάνα μου που τη λάτρευα, όμως πήγαινε, μου έλεγε κάτσε παραπέρα, καθόμουν παραπέρα. Δεν πάω εγώ κάπου κολλητός με τίποτα. Τότε ήταν μεγαλοστελέχος, η φωνή του μεγαλοστελέχους ήταν η φωνή Θεού. Ναι, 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 ήταν. Αυτός πλήρωνε τα πάντα. Ήτανε, ήμουνα, ναι, και ναι. Το, ήμουνα και το πουλέν του. Ήμουνα και ο Μόσχος ο Στευτός. Δηλαδή, με είχε κάνει επιστολές στη Νέα Υόρκη, στα κεντρικά της CBS. Με πίστευε πάρα πολύ, σαν συνθέτη, ναι, και τραγουδιστή. Αλλά το θέμα είναι ότι. Εντάξει, αυτό δεν ήταν και κάτι σοβαρό. Αλλά αντέδρασε γιατί δεν ήθελε να έχω οποιαδήποτε αντίρρηση. Λέει, εγώ ξέρω για σένα. Ναι, ναι. Εγώ ξέρω, ναι, ναι, τα πάντα. Για σένα. Και το έξω λοιπόν έγινε και έξω από την εταιρεία ή έξω από το γραφείο. Πίστευε, δηλαδή, ενδεχομένως να πίστευε ότι τσακωθήκαμε, αλλά θα ξαναπήγαινα εγώ. Και δεν ξαναπήγαινα. Δεν ξαναπήγα. Δεν ξαναπήγες. Όχι. Τέτοιο εγωισμό, βρε Κώστα. Δεν είναι θέμα εγωισμού. Μου την έσπασε, ρε παιδί μου, αυτό. Τι να πάω. Ναι, να πάω, ο καθένας δηλαδή, βάζει την αξιοπρέπεια και του. Ναι. Και πας Αμερική τότε. Ήταν και ο πατέρας μου έτσι. Ναι. Γιατί ξέρω ότι έχω τα γονεία, δηλαδή δεν μπορώ. Δεν τσακώνομαι, αλλά αν κάποιο με. Πώ να το πω. Γιατί με είπε αλήτη. Εγώ δεν ήμουν αλήτη. Ήμουν ένα άνθρωπο που είχα μια διαφορετική γνώμη. Συγγνώμη δηλαδή. Ναι, και, ναι, φυσικά. Και σηκώθηκα και έφυγα και δεν ξαναγύρισα. Δεν το πίστευε, αλλά δεν ξαναγύρισα ποτέ. Και έφυγα Αμερική, μέσω ενός μάνατζερ βέβαια, ο οποίος άκουσε τα τραγούδια μου και του άρεσαν πάρα πολύ και πήγε και τα δειγμάτισε και είχε πολύ καλές, μα πάρα πολύ καλές αντιδράσεις από πολλές δισκογραφικές στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη συγκεκριμένα. Αυτή η ιστορία κράτησε 3 χρόνια και από ένα λάθος του μάνατζερ αυτού, χωρίς να έχω απορριφθεί εγώ ποτέ, δεν. Υπέγραψα προσύμφωνο για 2 LP με τη CBS. Ναι. Τεράστιο deal. Και την τελευταία στιγμή ματαιώθηκε από ένα λάθος. Τι σημαίνει λάθος? Δηλαδή. Αν μπορείς να το πεις, τι μπορεί να πήγε λάθος? Ναι, το λάθος ήταν το εξής. Ότι ενώ ήταν να βγει ο δίσκος στη Νέα Υόρκη και είχαν συμφωνήσει με τη CBS, του λέει μία executive εκεί, μία υψηλά ιστάμενη, η οποία με γούσταρε πολύ εμένα. Μου λέει, κοίτα να δεις, επειδή εδώ υπάρχει προτεραιότητα από άλλους δίσκους να βγουν και θα αργήσει λίγο, πήγαινε στη Γερμανία, στη CBS τη δικιά μας, ναι, να κάνουν εκεί την παραγωγή, να την πληρώσουν οι, ναι, Γερμανοί, ναι, ναι, και μετά να βγει και στην Ευρώπη, γιατί έτσι κι αλλιώς Ευρωπαίος είναι ο καλλιτέχνης σου, και μετά φέρτηκε εδώ σαν έτοιμη παραγωγή να τη βγάλουμε. Γιατί θα έχουμε τότε, θα μπορούμε. Ωραία. Να το. Ναι. Και πήγε στη Γερμανία, υπέγραψα εγώ ένα προσύμφωνο για 2 LP και όταν ήταν έτοιμο να γίνει το κανονικό συμβόλαιο, τεράστιο deal, έτσι. Ναι. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Μου λέει, πάγωσε. Τελικά, αφού τον πίεσα πολύ, μου είπε το εξής. Γιατί με ρωτήσατε για, ναι, ποιο, ναι, λόγο. Οι Γερμανοί τότε, οι γερμανικοί CBS και γενικά οι CBS δουλεύουν με το σύστημα full force. Δηλαδή, σημαίνει ότι όλοι οι A&R, αυτοί δηλαδή οι οποίοι εισηγούνται σε μια εταιρεία για να γίνει ένα δίσκο και να γίνει ένα συμβόλαιο, πρέπει να συμφωνήσουν όλοι και οι international, που είναι του διεθνού ρεπερτορίου, και οι τοπικοί να συμφωνήσουν. Ότι ναι, προχωράμε. Λοιπόν, η International ήταν ξετρελαμένη με το υλικό το δικό μου, το οποίο ήταν, ναι, αμερικάνικο όμως. Ήταν αμερικάνικο. Ήταν ξετρελαμένη. Οι δε local, οι τοπικοί Γερμανοί, όντως είχαν κάποιες επιφυλάξεις και τους λέει πολύ ωραίο το υλικό, αλλά αυτό είναι αμερικάνικο. Γιατί ήρθε αυτός εδώ? Γιατί ήταν να γίνει ο δίσκος στη Νέα Υόρκη. Ναι. Δηλαδή ήταν λάθος κρίση του manager, γιατί δεν μπορούσε να πάει στη Γερμανία να κάνει αμερικάνικο υλικό. Ήταν άλλα τότε τα standards. Ήταν. Αυτό το λάθος δεν λύνεται, δεν είναι κανένα λάθος. Όχι. Διαφώνησαν οι Γερμανοί. Ναι. Οι Γερμανοί, οι local, και επειδή έπρεπε και οι 5 να διαφωνήσουν, δηλαδή οι 3 διαφώνησαν ή 2 διαφώνησαν και 3 συμφώνησαν, δεν θυμάμαι. Πάντως ήταν 5, θυμάμαι, δεν συμφώνησαν και οι 5, ναι, ναι, και το deal ακυρώθηκε. Ναι. Δηλαδή, είχα υπογράψει το σύμφωνο, παιδιά, κόδεψα, δηλαδή άλλωστε θα πάθαινε κάτι. Εσύ πώς ήσουν τότε? Εσύ πώς έπαθες? Δηλαδή, καταρχήν, εσύ τι έπαθες? Ναι. Δεν έπαθα τίποτα. Ναι. Πώς, να είσαι στο παραπέντε, να υπογράψεις 2? Δεν έπαθα τίποτα, παιδιά, είναι απίστευτο, δεν έπαθα τίποτα. Ξέρετε τι έκανα? Πήρα τηλέφωνο ένα φίλο μου στο Λος Άντζελες, γιατί εγώ είχα ήδη, ναι, βίζα, και του λέω, Μιχάλη, είναι ακόμα εκεί, Μιχάλης ο Καπούλας, του λέω, κοίτα να δεις, του λέω, δεν έγινε η δουλειά στην Ανατολική Ακτή, και επειδή ήμουν και περισσότερο της Δυτικής Ακτής όσον αφορά το στυλ, ναι, Καλιφόρνια και τέτοια, λέω, είσαι ένα άρθρο, και μου λέει, έλα, μου λέει, ψαχτούμε, γιατί με ήξερε. Ναι. Λοιπόν, και έκανα τον πρώτο μου δίσκο για να μαζέψω λεφτά να φύγω για Λος Άντζελες. Και ο πρώτος δίσκος. Ποιος είναι ο πρώτος δίσκος? Με τον Ήλιο Συχθής.
Το 89-90. Ναι. Άρα γύρισες πάλι Ελλάδα. Όχι, δεν έφυγα ποτέ. Τον έκανες στην Αμερική την παραγωγή. Όχι, εδώ την έκανα την παραγωγή. Δεν έκανα ποτέ. Το δίσκο ξεκίνησα να τον κάνω για να βάλω χρήματα. Ναι, να βρω στην Αμερική. Να πάω Αμερική. Πώς θα πάω. Ναι. Πώς θα πήγαινα. Πλάνητας. Στην Αμερική έκανες άλλες δουλειές. Δηλαδή αυτά τα 3 χρόνια πώς ζούσες. Όχι, ζούσα από το μάνατζερ. Ο μάνατζερ με είχε πάρει. Ήτανε... Α, ναι. Τα πάντα. Με είχε σε ένα κινηματογραφικό περιβάλλον. Upstate New York. Ναι, ναι. 45 χιλιάδες. Τα πλήρωνε όλα. Τα πάντα, ναι. Με είχε σε ένα σπίτι που ανήκει στην οικογένεια Rockefeller ναι. Και κάναμε και βόλτες στην πισίνα γύρω-γύρω και μου λέει τώρα που θα βγάλεις λεφτά, γιατί ήταν σίγουρος αυτός ότι θα γίνει επιτυχία. ότι να δίνεις. Μου λέει να μην είσαι και παρτάκια, να δίνεις και όλο τον κόσμο που εγώ δίνω έτσι κι αλλιώς. Και πώς ήταν αυτά τα 3 χρόνια. Δηλαδή σε έναν τόπο που γεννιούνται ιδέες, πράγματα, κοίταξε, που είσαι στον προθάλαμο. Ήταν πολύ. Ήταν απίστευτα για μένα. Έτσι. Ζούσα το όνειρό μου. Έτσι, γιατί εγώ πάντοτε σκόπευα στην διεθνή ας πούμε, κατάσταση. Και ήμουν τώρα όπως στις ταινίες. Πάλι. Πώς είναι, είναι να περιμένεις τα λεφτά. Είναι σαν να τα έχεις. Κοίταξε, Νάνση, ούτε και σήμερα, ούτε και τότε δεν σκεφτόμουν ποτέ τα λεφτά. Εγώ είμαι καλλιτέχνης του ενστίκτου και του συναισθήματος. Τα λεφτά. Καλός ή κακός, κάποιοι μου λένε πολύ κακός, τα σκέφτομαι τελευταία. Ναι. Εγώ τότε ήθελα να βγάλω ένα δίσκο και να είναι το δικό μου δημιούργημα. Ναι. Το δικό μου φρατζολάκι, από το δικό μου το φούρνο. Ναι. Και το έκανα στην Αμερική που ήταν τα πράγματα πολύ ανταγωνιστικά και ήμουν εκπληκτός γιατί υπήρχε αυτή η αποδοχή από τους πάντες. Εγώ δεν είχα καμία απόρριψη ποτέ. Ναι. Το λάθος σας είπα ποιο ήταν. Ναι, ναι. Και είχε και ένα βοηθό ο μάνατζερ, ο οποίος. Του έλεγε, είχαμε προσφορά από κάποια εταιρεία και λέει, όχι ακόμα, γιατί ο άλλος, γιατί ενδιαφερόντουσαν 6-7 ταυτόχρονα, θα μας δώσει περισσότερα. Τον παρέσυρε, δηλαδή ο βοηθός του, ήταν πιο άπλιστος για τα χρήματα. Ρισκάρουν εκεί. Ναι. Συνήθως κάθε την πύλη, αλλά μπορεί και να μην κάτσει. Εγώ, παιδιά, δεν μπορούσα να κάνω κάτι, γιατί ήμουνα απολύτως εξαρτημένος. Ναι. Απολύτως εξαρτημένος. Έχω ζήσει πράγματα τα οποία δεν μπορώ να στα πω. Και το κράχ του 87, γιατί υπήρχε ένα κράχ στο χρηματιστήριο τότε. Mm-hmm. Το έζησα εγώ. Δηλαδή με πήρε τηλέφωνο ο μάντζερ γιατί είχα έρθει για λίγο στην Αθήνα και μου λέει Κώστα, έχασα όλα μου τα λεφτά. Του λέω δηλαδή, τέρμα το όνειρο δηλαδή. Όχι μου λέει, γιατί πίστευε πολύ σε μένα. Θα ξανάρθεις εδώ, αλλά θα περάσεις όπως περνάμε κι εμείς. Ναι. Εγώ δεν είχα πρόβλημα. Ναι, το πώς ήταν κι εμείς. Στη Νέα Χαλκιδόνα μεγάλωσα. Ναι, ναι. Σε ένα σπίτι. Πάει η πισίνα μικρό, με το Ροτρούκ. Ναι, δεν ήμουν σε πισίνες εγώ και τέτοια. Ήμουν ένα παιδί που είχα μεγαλώσει στον δρόμο, κανονικά δεν είχα κανένα πρόβλημα. Του λέω κανένα πρόβλημα, του λέω εγώ. Τώρα να μην χαθεί το όνειρο. Κατάλαβες και πήγα. Και πραγματικά ήταν δύσκολες. Εδώ στην Ελλάδα, ο Κώστας Μπίγαλης πού είναι, τι είναι. Τον γνωρίσαμε, τον μάθαμε εκείνη την εποχή. Αρχίζεις να... Ήσουν αδιάσημος τότε, ναι. Κοίταξε. Ξέραμε τη μουσική σου και τα τραγούδια σου, αλλά υπήρχε ένα πρόσωπο και ένα όνομα πίσω από το τραγούδι. Εκεί την εποχή που ήσουν Αμερική. Όχι, όχι. Έχει βγει το τραγούδι του Μπίγκαλης. Το τραγούδι Μπίγκαλης ήταν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, αλλά δεν ήξερε. Δεν είχε πρόσωπο. Αφού όταν βγήκε ο ελληνικός δίσκος το 89. Δεν συνέδεσε κανείς το Κώστας Μπίγκαλης με τον Μπίγκαλης. Ναι, ναι. Δεν έπαιξε κανένα ρόλο. Εσύ δεν θέλεις να το επικοινωνήσεις, να πεις εγώ είμαι, να δώσεις 5 συνέντευξεις παραπάνω, όχι, να παιδιά, εμφανιστείς κάπου. Δεν το έκανα τότε. Τι να πω, Μπίγκαλης αγγλικά. Έκανε ελληνικά τραγούδια και πρόσεξε. Άλλοι θα πέρναν χάπια να πεθάνουν. Έτσι, γιατί μιλάμε, έχασα ένα φοβερό deal χωρίς να φταίω. Ναι. Εντάξει, και αυτό το καταλαβαίνω. Λοιπόν, αλλά κάπως να φτιάξεις τα πράγματα στην Ελλάδα. Ναι, ρε, επειδή με ρώτησες, δεν κατάλαβα τίποτα. Έβαλα τον επόμενο στόχο. Και είπα, θα κάνω ένα ελληνικό δίσκο να πάρω λεφτά, να πάω στο φίλο μου. Άρα ο πρώτος ελληνικός δίσκος συστήνεσαι από την αρχή. Από την αρχή τελείως. Κώστας Μπίγκαλης. Ο Κώστας Μπίγκαλης. Με ελληνικά τραγούδια. Αφού οι εταιρείες που τα πήγα, οι πολυεθνικές που πήγα σε κανένα δύο, απορούσαν λύσεις και τραγουδά ελληνικά. Δεν με είχαν ξανακούσει. Είχαν εντύπωση ότι είμαι αγγλόφωνος. Λοιπόν, βγαίνει ο ελληνικός ο δίσκος, καμία σχέση με Μπίγκαλης. Από άλλη εταιρεία, όχι από εκείνη που σου είπε. Από τη Λύρα. Από τη Λύρα. Τη Λύρα την ιστορική, την παλιά. Και βγαίνει ο δίσκος αυτός. Το 89-90 και για ένα χρόνο δεν πουλάει τίποτα. Δηλαδή επιβεβαιώθηκαν οι χειρότεροι μου φόβοι. Δεν πουλάει τίποτα. Τίποτα. Και λέω πάει τέλειος, αυτό ήταν. Και μετά από περίπου 8-9 μήνες... Τότε δούλευε σε μαγαζιά, έκανες κάτι. Πώς βιοπορζόσου. Ναι, ναι. Με είχε πάρει τότε ένας μαέστρος γνωστός τότε, της Τσιμπουγιοντζίκ Νακασιάν. Ναι. Ο Τσιμπουγιοντζίκ Νακασιάν, πολύ γνωστός. Είχαμε πάει στις γιορτές, στις απόκρισεις από Κρέατη, στην Πάτα, στα Μπουρμπούλια. Ναι, ναι. Εκεί δούλεψα έτσι το χειμώνα και έβγαλα κάποια χρήματα. Εντάξει, ρε παιδί μου, ότι. Ναι, ναι. Και μάλιστα δεν έπαιξα και δικό μου τραγούδι από το δίσκο το καινούργιο, γιατί λέω, αφού δεν τον ξέρει κανένα, τι να παίξω εγώ τώρα. Και έλεγα τα διάφορα. Ναι. Έλεγα. Ως pop τραγουδιστής εσύ. Ως pop τραγουδιστής έλεγα από τα. Να μάθεις τι θα πει Πατρινός, μέχρι το part-time lover του
Α, και το. Part-time lover. Το part-time lover. Έλεγα αγγλόφωνα τραγούδια. Το Woman, Love Your Woman. Ήμουν all around τραγουδιστή. Εγώ λέω τα πάντα από λαϊκά μέχρι την art. Λοιπόν, ναι, για του μαέστρου πολύ χρήσιμο. Και εκεί έτσι βιοποριστικά. Και μετά από 9 μήνες η εταιρεία αποφασίζει να κάνει μια τοποθέτηση σε ένα chart, όχι στα μαγαζιά, 1500 κομμάτια ξέρω εγώ, γιατί με αυτόν τον τρόπο με έβαζε σε ένα chart τότε που είχαν συμφωνήσει 20 τραγουδιών οι εταιρείες, ένα κατάλογο. Ναι. Που άμα έμπαινες έστω και στο 19 και στο 20, μπορούσε να κάνεις ένα δωρεάν βίντεο κλιπ με την εταιρεία της Στέφη τότε. Α. Και κάναν την τοποθέτηση, δηλαδή είπαν μετά από 9 μήνες, έχουμε ένα δύσκολο παιδί μου εδώ, για κάπως να κάνουμε να κάτι γι' αυτό. Ναι. Ναι. Έκαναν την τοποθέτηση, μπήκε στο 18, έκανα ένα πάμφινο βίντεο κλιπ στο σκηνιά, το Ρίνα Κατερίνα. Ρίνα Κατερίνα. Το γνωστό. Α, το Ρίνα Κατερίνα σε αυτό το δίσκο. Σε αυτό, ναι. Αυτό το τραγούδι που ακούμε ακόμη και τώρα. Είχε πάει άπατο για 9 μήνες. Ένα χρόνο το παίζανε κάτι περιφερειακά, γιατί στην Αθήνα, παιδιά, δυστυχώς τα ραδιόφωνα, επειδή ήμουν από μικρή εταιρεία, ναι, και ήταν εναγκαλισμένα από τις πολυεθνικές, δεν έπαιξαν. Είναι αυτό το βίντεο κλιπ που βλέπουμε. Αυτό είναι. Όχι, αυτό είναι το καπελάκι. Α, οκ, οκ. Κάνεις λοιπόν ένα βίντεο κλιπ με πολύ εμέλαχιστο μπάτζετ. Εμέλαχιστο μπάτζετ, με καταβέχανε με κάτι λάστιχα και τέτοια. Δεν πειράζει, ναι, ναι, ναι. Και τώρα με λάστιχα και τα πράγματα. Λοιπόν, ναι, και γίνεται, βγαίνει στα κανάλια που παίζονται το βίντεο κλιπ και με συνδέσανε για πρώτη φορά, γιατί το τραγούδι περιφερειακά ακουγότανε από διάφορα ραδιόφωνα. Δεν ξέρω ούτε ποιος το λέει, με μπερδεύανε το Δάντι τότε που είχε κάνει τα δακτυλικά αποτυπώματα. Το Δάντι. Α, τότε ήταν και ο Χρήστος. Ναι, είχε κάνει και ο Χρήστος και μας μπερδεύανε. Όταν όμως έγινε το βίντεο κλιπ, συνέδεσαν το πρόσωπο και το όνομα με το τραγούδι του Ρίνα Κατερίνα. Ναι. Και η εταιρεία κατάλαβε ότι έχει σκάσει, που λένε, το τραγούδι στην αγορά, όταν πήραν από κάποιο δισκάδικο στην αποθήκη της εταιρείας και είπαν: έχετε ένα τραγούδι που λέγεται 4-14. Α, 4-14, ναι, κάπως είπα. Και μετά σκέφτηκε ο διευθυντής πωλήσεων, λέει: ναι, υπάρχει, λέει, το Ρίνα Κατερίνα. Και τότε κατάλαβαν ότι το τραγούδι είχε τσιμπήσει, που λένε. Κατάλαβες. Και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Ναι, γιατί και εμείς, όταν πηγαίναμε στα δισκάδικα, μπορεί να λέγαμε 4-14. Ό,τι θυμόμαστε. Δεν θα λέγαμε Ρίνα Κατερίνα. Ναι, γιατί ακούγονταν αποσπασματικά το τραγούδι. Ναι, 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 ό,τι θυμάται ο καθένα. Ό,τι θυμάται. Μετά ο δεύτερο δίσκο ακολούθησε το 92 του Αιγαίου τα Blues. Πλατινένιο δίσκο. Περίμενε, το Αιγαίου τα Blues πότε γίνανε? Αργότερα, δύο χρόνια μετά. Το 92. Άρα όταν αρχίσαν τα πράγματα να συμβαίνουν, έγιναν πολύ γρήγορα. Ναι, ναι, μπορώ να πω ότι έγιναν. Δηλαδή μετά ήταν δηλαδή, ραγδαία. Αστρονομικά γρήγορα. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, ναι. Ωραία. Πότε κατάλαβες εσύ μετά τους 9 μήνες ότι εδώ υπάρχει μια επιτυχία? Κάτι κάνω. Αφορά κόσμο. Γιατί μου ζήτησε ο αείμνηστος, καταρχάς ο Αντώνης Βαρδής, που τον θαυμάζω πάρα πολύ σαν καλλιτέχνη. Ναι. Μου ζήτησε να δουλέψουμε μαζί και δουλέψαμε σε ένα σχήμα. Σε ποιο? Τότε, ναι. Ροδόλφο λεγόταν τότε το μαγαζί. Ένα σχήμα που ήμουν εγώ, ο Αντώνης Βαρδής, ο Κώστας Τουρνάς και η Βέτ. Η Βέτ. Ναι, ναι, ναι. Η Κορδοπάτση. Βέβαια, που μετά έγινε. Επειδή το ξέρω, δεν σου κάνει τίποτα. Ναι, το πώς περνά. Λοιπόν, το 90. Η Κορδοπάτση. Το 90 αυτά. Μετά βγήκα το καλοκαίρι, το χειμώνα αυτά. Το καλοκαίρι. Εκείνη η πρώτη, συγγνώμη, σε διακόπτω. Η πρώτη σου μεγάλη. Συστήνεσαι δηλαδή σε αθηναϊκό κοινό, σε ένα πρώτο μεγάλο. Ναι, σαν με ελληνικό δίσκο. Σαν Κώστας Μπίγαλης, ναι. Δουλεύω σε αυτό, με τον αείμνηστο τον Αντώνη τον Βαρδί. Μετά το καλοκαίρι μου προτείνει ο Κώστας Τουρνάς να βγούμε μαζί να κάνουμε εμφανίσεις, συναυλίες καλοκαιρινές. Τις κάνουμε με τον Κώστα. Την επόμενη χρονιά βγαίνει το Αιγαίο τα Blues και πάλι κυκλοφορεί και μόλις κυκλοφορεί μετά από λίγο μου κάνει πρόταση η Ελένη Δήμου, ναι, να βγούμε μαζί το καλοκαίρι και βγήκαμε μαζί. Γίνεται χαμός με το τραγούδι του Αιγαίου τα Blues, έγινε, ναι, ο δίσκος, ναι, Πλατινένιος. Και την επόμενη χρονιά κολλητά, το 93, βγαίνει το Μικρή μου Μέλισσα, ο δίσκος, ναι, ναι, ναι. Γίνεται Πάνικος και να φανταστείτε ότι είχε κυκλοφορήσει, θυμάμαι, Απρίλιο ο δίσκος. Και εντάξει, εγώ περίμενα, ρε παιδί μου, ότι να περάσουν κάποιοι μήνες κτλ. Δηλαδή μετά το καλοκαίρι ότι θα άρπαζε. Ναι, ναι. Και το καλοκαίρι η εταιρεία τότε η οποία μας έκανε τις συναυλίες, είχε αναλάβει, μου παρουσιάζει ένα κατάλογο με 40 συναυλίες, οι οποίες περισσότερες ήταν sold out από πριν. Βέβαια, εγώ δεν το ξέρα, γιατί δεν μου έλεγε κανείς τίποτα για κάποιο λόγο. Ούτε η εταιρεία μου είχε πει τίποτα, ούτε το γραφείο, τίποτα. Και πήγαινα εγώ στην πρώτη δουλειά και έβλεπα, ξέρω εγώ, γιατί μεγάλους χώρους, καλοκαιρινούς. Ναι, ναι. 1000-2000 άτομα. Κοίτα να πει, μου λέει, τι γίνεται, ρε. Γιατί, υπελόγισα ότι είναι από τον προηγούμενο το δίσκο, με το Αιγαίο τα Blues, λέω. Ναι. Κοίτα να δεις, ακόμα κρατάει, ενώ έχω βγάλει καινούριο δίσκο.
και συνέχεια η έκπληξη μου μεγάλαινε, γιατί όπου πηγαίναμε και τελικά στα μέσα του καλοκαιριού, μετά από το χαμό που γινόταν, άρχισα να καταλαβαίνω ότι το μικρή μου μέλισσα είχε κάτσει ο δίσκος, είχε γίνει μεγάλη επιτυχία. Μπορώ να πω ότι αυτός ήταν, ο δίσκος ήταν η κορύφωση ναι, ναι. της επιτυχίας. Εσύ δεν είχες κανέναν δίπλα σου, δηλαδή όλο ήταν ό,τι αντιλαμβάνεσαι εσύ. Ό,τι αντιλαμβάνομαι εγώ. Και ό,τι ναι. σου μπορεί να σου λέει κάποιο άνθρωπο. Ναι. Είχα, ναι. Τώρα έχω μάνατζερ. Ναι. Και καλό μάνατζερ. Αλλά... Και κάποιου ανθρώπου να φουγκράζονται λίγο καλύτερα τα πράγματα για σένα. Όχι, όχι. Γιατί δεν μπορεί να πέσουν όλα στην αντίληψή σου. Όχι, όχι. Δεν γίνεται, αυτό λέω. Παιδιά, εγώ δεν ήξερα τι μου συνέβαινε τότε. Δηλαδή ήμουν στα χαμένα. Και εγώ και οι γονείς μου, γιατί ήταν τεράστια επιτυχία. Δηλαδή ο μπαμπάς μου, ο άνθρωπος, ο οποίος δυστυχώς έφυγε το 1994, αλλά πρόλαβε να δει όλο αυτό το μεγάλο σουξέ. Ναι. Και είμαι πολύ ευχαριστημένος δηλαδή αυτή την τύχη, γιατί πρόλαβε ο πατέρας μου, ναι. γιατί ο πατέρας μου με στήριξε και η μητέρα μου, βέβαια, το συζητάμε. Η πρώτη του έκπληξη ήταν όταν σε ηλικία 19 ετών τον ναι. καλέσε να υπογράψει ένα ναι. συμβόλαιο σε έναν τύπο που πριν από ένα χρόνο ήταν τέχνης, απόλυτος ναι, τέχνης. Ναι. Και η δεύτερη μεγάλη του έκπληξη, γιατί μέχρι τότε η αλήθεια είναι ότι είχε απογοητευτεί με τις Αμερικές, με τα αυτά, γιατί ναι, μεν ναι, ο γιος μου ταλαντούχος, αλλά τι θα γίνει ναι. όμως, οι λεφτά, πώς θα ζήσει το παιδί αυτό, ανησυχούσε, η γονιός, λογικό. Λοιπόν, και μόλις έγινε, έσκασε αυτό το πράγμα, ο πατέρας μου ήταν σε στυλ και ήταν σαν τρελός παιδί. 92, 93, 94, όλα τα έζησε. Ναι. Πρόλαβε από την αρχή, όταν έβγαινε καινούριο δίσκος, τον έπαιρνε, έλεγε μη μου μιλάτε. Και τον άκουγε. Πώς σε στήριξαν οι γονείς σου, Κώστα, ναι. γιατί δηλαδή με ποιο τρόπο σε στήριξαν? Δεν μου έφερε αντίρρηση. Ναι. Και τίποτα. Οικονομικά φαντάζομαι. Στα... Και οικονομικά ναι. δεν το συζητάμε, αλλά και τίποτα. Ό,τι μπορούσε να πει. Γιατί δεν καλά, ήταν. Ναι. Ναι, ναι, μια μικροβιοτεχνία είχαμε. Μην ναι, ναι. είχαμε κάτι. Ναι. Εσένα επιτυχία σε άλλαξε. Γιατί από το 92 μέχρι το 94 αλλάζουν όλα. Ακόμη και τα νυχτοκάματα, τα πάντα. Όχι, δεν άλλαξε τίποτα. Τίποτα. Δεν άλλαξε τίποτα γιατί να σου πω γιατί. Γιατί εγώ, εκτός από το χαρακτήρα μου, από τους γονείς μου, στους οποίους χρωστάω τα πάντα. Γιατί οι γονείς μου ήταν. Η μαμά μου τραγουδούσε όπως εγώ. Όχι, καμία αντίρρηση. Ίδια χρειά, ίδια τεχνική. Τα πάντα. Η Βιολέτα. Και ο Γιώργος, ο πατέρας μου, το ίδιο. Φοβερός τραγουδιστής και πήρα και τα δημιουργικά από αυτόν. Αλλά οι γονείς μου εκδηλώθησαν και κάτι άλλο. Το χαρακτήρα που έχω. Το χαρακτήρα μου δεν είναι για να ψωνίζομαι. Εγώ δεν ψωνίζομαι τίποτα. Είμαι πολύ ρεαλιστής. Ξέρω ακριβώς που βρίσκομαι, τίποτα περισσότερο αλλά και τίποτα λιγότερο. Λοιπόν. Άρα εσύ συνέχισες να μένεις στο σπίτι σου. Κανονικά, ναι. Βέβαια. Μέχρι το 94 που έκανες τις τεράστιες επιτυχίες, ο Μπίγαλης. Ναι, ναι, έμενα εκεί στη Χαλκιδόνα. Διπλά πλατινένια όλα. Μετά έφυγα για λίγο ναι. και μετά ξαναγύρισα, δηλαδή για πολύ λίγο, για ένα χρόνο, γιατί έκθεσα ένα σπίτι με τα λεφτά που προέκυψαν, έθεσα και ένα σπίτι, ας πούμε. Ναι. Το οποίο μετά το πούλησα, δυστυχώς, γιατί έπρεπε να το πουλήσω. Ναι. Τη δεκαετία του. Την αμαρτωλή δεκαετία εντάξει. του 2000 που είχαμε μπλέξει όλοι με τα δάνεια και με τις κάρτες. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αλλά το πούλησα καλά. Το πούλησα εσύ καλά όταν και... έγραφες ένα κομμάτι, καταλάβαινες την επιτυχία. Δηλαδή τη μέλισσα, ας πούμε. Κατά πώς σου ήρθε να γράψεις το τραγούδι, μικρή μου μέλισσα. Μικρή μου μέλισσα. Τίποτα, παιδιά. Απλώς ήμουνα, θυμάμαι, στην Πελοπόννησο για εμφανίσεις και έψαχνα. Ερίσματα για να ξεκινήσω τους στίχους του επόμενου δίσκου. Ναι. Ήταν τότε που είχα του Αιγαίου ναι. τα blues. Ναι, ναι, ναι. Το καλοκαίρι του 92. Και λέω. Και μου έρχεται και λέω. Τώρα δεν ξέρω, είδα καμιά μέλισσα. Τι να σου πω, έχουν περάσει πολλά χρόνια. Κούναξες, ναι, είπα πάντως, έκανα αυτή τη ρήμα. Ναι. Πού σου μικρή μου μέλισσα το βράδυ που σε θέλησε. Ναι. Αυτό ήταν. Αν το πού να ξέρει εσύ τώρα ότι αυτό ακόμα και αγαπημένο τώρα... ζωήφιο. Ναι, ελληνικό ζωήφιο. Από αυτή τη ρήμα, την ομοιοκαταληξία, ναι. ξεκίνησε όλο ναι, το τραγούδι ναι. και μουσικά και στιχουργικά. Ωραία, Κώστα, και όλα δείχνουν να πηγαίνουν ανωδικά. Ισχύει όντως, πηγαίνουν ανωδικά ή κάποια στιγμή. Πήγαν ανωδικά μέχρι το 2000. Ναι. Α, οκ. Εντάξει, μεγάλο διάστημα. Βέβαια από το 97 υπήρχε πρόβλημα από το 98 γιατί λόγω πειρατεία. Η πειρατεία μας τσάκησε. Εννοείς τις πωλήσεις των δίσκων κλπ. Μασάκης. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Εσείς όμως είχατε και τις εμφανίσεις. Οποίες... Ναι, είχαμε, αλλά. Όταν... Εκεί έρχονται εγώ, τα πολλά λεφτά. Εγώ με τα περισσότερα λεφτά δεν τα έβγαλα τις εμφανίσεις. Τα έβγαλα από πωλήσεις. Από τα πνευματικά δικαιώματα. Ναι, γιατί είμαι δημιουργός. Α, ναι, από εκεί. Εγώ ναι. Ναι, όλα τα τραγούδια είναι δικά μου. Από εκεί. Γιατί ο μοντέρνος καλλιτέχνης δεν μπορεί να πάρει τα χρήματα που παίρνει κάποιος λαϊκός και δικαίως να τα παίρνει. Ναι. Δεν έχω πρόβλημα εγώ με αυτό, αλλά δεν μπορούσαμε να πάρουμε. Εμείς ήταν το ορεκτικό στην αρχή. Εσύ είσαι μαγαζιά. Εσείς ανοίγατε το πρόγραμμα. Το φιλέτο που λένε. Εμείς ανοίγαμε το πρόγραμμα. Ναι. Φιλέτο, όχι φιλέτο. Καθόλου. Όχι. Εννοείς την ώρα της μπριζόλας. Και εγώ δεν ήμουν και διεκδικητικός. Δεν ήμουν και διεκδικητικός. Κάποιοι μάνατζερ που είχα τη δεκαετία του 90, γιατί τότε είχα μάνατζερ που μου βρήκαν στα λαϊκά τα μαγαζιά τα ναι, ναι. που ήμουν σε μεγάλα σήματα. Έχω δουλέψει με μεγάλους καλλιτέχνες. Εν πάση περιπτώσει, εκεί σου έπαιρνα κάποια χρήματα, αλλά δεν ήταν τα χρήματα που. Υπήρχαν όμως λεφτά τότε. Πολλά λεφτά. Υπήρχαν λεφτά, αλλά εγώ σας εξηγώ. Ήμουνα ο μοντέρνος καλλιτέχνης. Δεν έπαιρνα λεφτά.
Και δεν ήμουν, για να μην κρίσει, και πολύ διεκδικητικός. Δηλαδή, εγώ έλεγα, εντάξει, ρε παιδί μου, δουλεύω, καλά είναι τα χρήματα, δεν έχει σχέση με το μέσο άνθρωπο, γιατί σας λέω έτσι όπως έχω μεγαλώσει. Ναι. Ήδη ήταν αρκετά ήδη χρήματα. Ήδη, ναι, εγώ ζω πάντα με αυτά που χρειάζομαι. Ναι. Δεν είμαι του πλούτου και της κατανάλωσης. Όχι ότι το καταδικάζω. Ο καθένας μπορεί να ζήσει όπως θέλει. Ναι, εγώ απλά είμαι λιτός. Ναι. Έτσι γουστάρω, έτσι πορεύομαι. Ναι. Σήμερα θα έλεγες, για να φτάσουμε λίγο στο σήμερα, ναι, ότι όλα καλώς καμωμένα έγιναν. Ναι. Ναι, ναι. Δεν έχω, ας πούμε, να έχω πικρίες και τέτοια πράγματα. Το μόνο θέμα ήταν που, εντάξει, που με είχε πειράξει τότε, ας πούμε, αλλά και αυτό το ξεπέρασα γιατί το πρόβλημα είναι δικό τους, είναι με το τραγούδι της Eurovision. Θέλω να πάει στην Eurovision με την Παπαρίζου, ναι, το The Light in Our Soul, εκπληκτικό τραγούδι, το έχει πει εκπληκτικά η Έλενα. Και πολύ ωραίο τραγούδι. Αλλά μπήκε στο δίσκο της και έκανε, πήγε νούμερο 2 στη Σουηδία, με έδειξε τη δύναμή του, χωρίς να έχει το σπρόξιμο της Eurovision, χωρίς καν καμία σχέση με την Eurovision κτλ. Αλλά απλά εδώ υπήρξε μια συνωμοσία, δεν θα επεκταθώ περισσότερο, να με πετάξουν έξω και το κατάφεραν κάποιοι. Που δεν ξέρω για ποιο λόγο, γιατί εγώ δεν έχω πειράξει άνθρωπο. Αυτό είναι γνωστό. Ναι. Για να μην πάω εκεί. Και εκεί, επειδή ήμουν και συνθέτης και τραγουδιστής, και επειδή το τραγούδι αυτό, αν θα πήγαινε, πιστεύω ότι θα έβγαινε και αυτό πρώτο, με την Έλενα, η οποία ήταν στο prime time. Περίμενε λίγο, τώρα τα μπέρδεψα. Ναι. Ποια χρονιά γίνεται αυτό? Το 2005. Το 2005 θες εσύ να πας στη Eurovision με δικό σου τραγούδι, αλλά τραγουδίστρια την Έλενα Παπαρίζου. Ναι, το υπέβαλα εγώ το τραγούδι, παιδί μου. Και... Είχε κερδίσει ήδη η Έλενα. Η Έλενα είχε ανατεθεί να πάει σαν τραγουδίστρια αυτή. Και κάποια τραγούδια θα τραγούδαγε και από αυτά κάποια θα πήγαινε. Ναι. Λοιπόν, το δικό μου το τραγούδι ήταν 70% μπροστά. Δεύτερο ήταν τότε το αυτό που πήγε τελικά του Δάνη. Το My Number One. Με 26%. Θυμάμαι και τα τέτοια. 70 ναι, εγώ, ναι, ναι. 26%. 19 ήταν ένα Σουηδός, γιατί έχουν και δικαίωμα, ναι, από άλλες, ναι, χώρες. Και ένα άλλο που είχαν γράψει κάτι άλλοι, ας πούμε, 5%. Ναι. Δηλαδή ήμουν φαβορή να πάω. Ναι. Μου είχαν πει και από την εταιρεία, δηλαδή πας εσύ, φαινόταν. Ναι. Ναι. Και τελικά έπεσε μια πληροφορία από κάποιους κύκλους των θαυμαστών, των fans της Eurovision, και το κάνω έτσι γιατί αν ήταν fans δεν θα έπρεπε να κάνουν τα πάντα. Είχε διαρρεύσει το τραγούδι. Κοίταξε, το τραγούδι είχε ανέβει πειρατικά. Είχε ανέβει πειρατικά στο διαδίκτυο. Που εγώ δεν είχα ιδέα. Εγώ δεν ήξερα τι είναι ίντερνετ. Καλά, μπορεί να μην το έκανε εσύ. Ναι. Ναι, εντάξει, δεν το έκανε εσύ. Δεν το έκανα σίγουρα, παιδάκι μου, δεν ήξερα. Αυτό ήταν να κυκλοφορήσει ένα δίσκο στη Γερμανία, αλλά εγώ είχα ασχοληθεί με το ραδιόφωνο και την τηλεόραση. Mm. Και... Άρα διέρευσε το τραγούδι, άρα έχασε και την πιθανότητα να. Ναι, το τραγούδι ήταν θαμμένο στο Amazon Deutschland 11 μήνες και προσέκρουε τον κανονισμό, γιατί θα έπρεπε να είναι μέχρι 5 το πολύ πριν το event, που εγώ δεν το ήξερα. Το είχαν ανεβάσει κάποιοι πειρατικά, ούτε είχα ιδέα. Και κάποιοι δεν μπορεί να είναι τυχαίο αυτό. Και κάποιοι, όχι, κάποιοι το ανακάλυψαν. Τυχαίο ήταν. Ναι. Αυτό από τη Γερμανία το είχαν βάλει. Κάποιοι Γερμανοί, ναι, σας το λέω. Αλλά ήταν πειρατικό, με μια ακατανόητη διεύθυνση τότε. Εγώ, ναι, δεν είχα ιδέα από ίντερνετ. Και κάποιοι fans της Eurovision που ανακάλυψαν, γιατί όταν έβαλαν τον τίτλο, βγήκε και αυτό. Βγήκε η εκτέλεση με τον Παπαρίζου και βγήκε σε μια άλλη εκτέλεση. Ντουετική, που ήταν να μπει στο δίσκο στη Γερμανία. Ναι, ναι. Και είπανε, έστειλαν, μου το είπαν από εδώ, από την ΕΡΤ. Προς τιμήν τους οι άνθρωποι τότε, μου είπαν: εμείς βλέπουμε ότι είναι πειρατικό. Το τραγούδι είναι εκπληκτικό. Θέλαμε να πάει αυτό. Αλλά δυστυχώς προσκούσε τον κανονισμό και σε δώσανε οι fans της Eurovision. Μου το είπαν από εδώ, από την ΕΡΤ. Ναι. Αυτή με ανώνυμο email σε όλες τις κίτρινες εκπομπές. Ότι μέγα σκάνδαλο, το τραγούδι του Κώστα Μπίγαλη έχει κυκλοφορήσει στη Γερμανία. Και εγώ ήμουνα στη μέση. Και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Στο σπίτι μου, παιδιά, στη Χαλκιδόνα. Καλά, και σε μία εκπομπή να γινόταν. Καλά, δεν πέρα, κάνει. Δηλαδή το θέμα, από τη στιγμή που διέρευσε, νιώθω ότι μετά είναι και ένα ποτάμι που δεν μπορούσε να το σταματήσει. Ναι, ακριβώς. Αλλά λέω ότι αν αυτοί μου λέγανε εμένα, που ήταν φαν τη Eurovision και θέλανε, ναι, να μου δώσουν μια ευκαιρία, Κώστα, τι είναι αυτό, εγώ θα προσπαθούσα να το κατεβάσω. Εντάξει, και αν μετά πηγαίναμε στη Eurovision και μας ακυρώνανε μετά. Όχι, θα προσπαθούσα να το κατεβάσω. Αν το κατεβάσεις, να αντιδράσω, παιδί μου, να ξέρω κάτι, να με ειδοποιήσει. Ναι, τέλος πάντων, το τραγούδι αυτό, κοίταξε. Αυτό που έκαναν. Και τα δύο τραγούδια γράφτηκαν. Σου λέω σε όλες τις εκπομπές. Ναι. Με ανώνυμο email. Ναι. Αλλά εγώ έμαθα ποιος είναι. Ξέρω ποιος είναι από αυτούς. Η ιστορία όμως έγραψε και τα δύο τραγούδια. Και το Ισέλενα στο Number One, γιατί βγήκε πρώτη στη Eurovision, και το δικό σου, γιατί το Light in Our Soul είναι καταπληκτικό κομμάτι. Εγώ λέω ότι η ιστορία είναι η μόνη ιστορία που με έχει πειράξει, γιατί παιδιά, κοιτάξτε. Τα χρήματα τα οποία θα προέκυπταν από μια δική μου συμμετοχή με αυτό το τραγούδι δεν, ναι, είναι απλά. Ναι. Δεν θέλω να πω νούμερο. Και άλλη φορά δεν έχεις ιστορία. Και τα έχασα μέσα σε 24 ώρες, άδικα, γιατί το τραγούδι αυτό ήταν πειρατικό. Μου το είπαν από εδώ από την ΕΡΤ, ναι, μου είναι πειρατικό, το έχουμε δει. Δυστυχώς σε δώσανε οι fans του Eurovision, το δημοσιοποιήσανε. Και επειδή προσκρούει τυπικά στον κανονισμό, για να μην το εκμεταλλευτούν οι άλλες χώρες, λέω. Ναι, θα μπορούσε μετά σας να διακόπτω, γίνει... του λέω.
Ναι. Κύριος Χουλιάρας ήταν τότε. Του λέω, σας διακόπτω. Το αποσύρω τώρα αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν ήθελα να προκαλέσω πρόβλημα στην χώρα. Και άλλη φορά δεν ήταν να πας στην Eurovision. Έχω πάει δύο φορές. Έχει πάει το τρεχαντήρι. Το τρεχαντήρι. Και έχω πάει και σαν συνθέτη το 96. Πώς ήταν, με το... γιατί εμείς είμαστε... φοράμε το χειμώνα νησιά. Ναι, με τη Μαριάννα την Ευστρατείου που το έδινε και την Ηρώτη Τριγώνη που είναι αυτό το στίχο. Επίσης πήγε καλά. Ναι, ναι, πήγε. Εντάξει, ήταν folklore τραγούδι, παιδιά. Τότε η ΕΡΤ είχε αυτό το κόλλημα να στέλνουμε τραγούδια έξω με τοπικό χρώμα. Δεν είναι το κόλλημα, είναι προσπαθούσαν να ευαισθητοποιήσουν τους Έλληνες στο εξωτερικό. Βρίσκοντας κάτι, ένα εθνικό, ένα ελληνικό στοιχείο. Εγώ το έκανα. Για να ψηφίσουν. Εγώ εσύ είχες ελληνικά στοιχεία έτσι κι αλλιώς. Εγώ το έκανα έτσι κι αλλιώς. Ναι. Αλλά ήξερα εκ των προτέρων και τους το είπα ότι με αυτά τα στοιχεία το κομμάτι μπορεί να αρέσει, μπορεί να περάσει καλά, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να πάρουμε θέση. Μην το ψάχνετε, γιατί τα φολκλόρ τραγούδια δεν περνάνε αυτού του είδους. Και δικαιώθηκα 100%. Την έζησε στη Eurovision, αλλά δεν μ' άξιζε. Τη χάρηκες. Ναι, παιδί μου, εντάξει, είναι καλή εμπειρία. Τότε ήταν και η Eurovision που είχαν. Δηλαδή τη χρονιά που πήγα εγώ το 1994. Με ορχήστρες ζωντανή. Με ορχήστρες ζωντανή και βγήκανε πρώτοι δύο Ιρλανδοί που ήταν καθισμένοι σε σκαμπό και παίζανε με κιθάρες τα τραγούδια. Αυτό δεν θα το ξαναδούμε ποτέ. Ναι. Τώρα η Eurovision δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα, υπάρχει μόνο το Vision. Ναι. Δεν σου άρεσε η εμπειρία, δηλαδή ήταν κάτι το οποίο. Ναι, μου άρεσε γιατί ένιωθες ότι κάνεις κάτι πάρα πολύ σοβαρό, ναι. Γιατί ήταν φοβερή η οργάνωση και μου είχαν κάνει εντύπωση και οι τραγουδιστές. Όχι τόσο τα τραγούδια. Ναι. Γιατί παρόλο που τα τραγούδια παλιά ήταν καλά, δηλαδή όταν έχει περάσει η Σελίν Διόν, η Άμπα, ο Τζόνι Λόγκαν και όλα αυτά, θρυλικές συμμετοχές, τότε που τα τραγούδια ήταν τραγούδια. Γιατί είναι διαγωνισμός τραγουδίου, δεν είναι διαγωνισμός εμφάνισης ντυσίματος, γδυσίματος κτλ. Λοιπόν, αλλά. Μου άρεσε τότε οι τραγουδιστές, μου έκαναν εντύπωση. Ήταν φοβεροί τραγουδιστές αυτοί οι οποίοι συμμετείχαν τότε με τα τραγούδια αυτά. Και είχα κομπλάρει, λέω πω. Που λένε, που πας ρε Καραμήτρο. Ναι. Λοιπόν, βέβαια και εγώ ήμουν πολύ καλός τραγουδιστής, αλλά εγώ επειδή αναγνωρίζω την αξία, λέω πω, λέω, τι είναι αυτή εδώ πέρα, ας πούμε. Θυμάμαι που κάνανε πρόβα, ζέστα μας, τα καμαρίνια και γινόταν χαμός. Αλλά πήγαμε πολύ καλά και εμείς πήγαμε πολύ καλά και τραγούδησα και καλά. Πλέον. Υπάρχει άγχος, πίεση. Δηλαδή, φεύγεις από εδώ, κάποιοι έχουν προσδοκίες. Είχα. Οι οποίες μου λένε ότι λειτουργήσουν πολύ πιεστικά. Είχα άγχος, πραγματικά είχα άγχος τότε. Ομολογώ ότι είχα άγχος. Γιατί σας λέω, ήταν η διοργάνωση τόσο πολύ σοβαρή που είναι νιώθω ότι σε παρακολουθούν, ξέρω εγώ, μισό δισεκατομμύριο κόσμο. Ναι, ναι. Και στο πρώτο, δεν το αναγνωρίζει κανείς αυτό, το ξέρω όμως εγώ, στο πρώτο κουπλέ, στο τρεχαντήρι, να το, εδώ ναι. Το δείχνει τώρα, έτρεμε λίγο η φωνή μου. Α, το ξεκίνημα. Ναι. Πέντε ρόγες κόκκινο στα φύλλα που λέω, έτρεμε και μετά πήρα τα ίσα μου, εντάξει. Μετά... Ποια χρονιά έγινε το τρεχαντήρι? Το 94. Εύκολα πήγε αυτό το τρεχαντήρι? Δηλαδή η διαδικασία επιλογής τραγουδιού ήταν εύκολη. Με απευθείας ανάθεση. Α, ήταν απευθείας ανάθεση. Και εγώ είχα προτείνει άλλο τραγούδι, του Πολέμου το Παιδί. Ήταν ένα τραγούδι που ήταν στο πρότεινε στην ΕΡΤ. Τότε το δάμπασε. Μου λέει, θα πας, μου λέει, με αυτό. Αυτό γουστάρουμε εμείς. Ναι. Ήταν από το δίσκο μου που δεν είχε ακόμα δημοσιοποιηθεί και μου λέει, θα πας με αυτό. Και κάναμε και ένα ωραίο βίντεο κλιπ στην Άντρο. Και φάγαμε το κρύο της αρκούδας στο λιμάνι. Εντάξει, όλα αυτά είναι. Αυτά έτσι γίνονται. Να προλάβουμε να μιλήσουμε για αυτό που θα παρουσιάσει στο Παλάτι. Τι είναι αυτό? Αυτό, παιδιά, που θα παρουσιάσουμε και θα το πω με τα λόγω γνώσεως, γιατί ξέρω πολύ καλά το musical, έχω δει και παραστάσεις στην Broadway και τα λοιπά και ξέρω που είναι ο πύχης. Αυτό το musical είναι ένα καταπληκτικό ελληνικό musical. Είναι musical. Είναι δεν musical. Είναι ότι βρίσκεστε τέσσερις τραγουδιστές. Και... Όχι. Είναι ωραία. Με story κανονικό. Reunion με ιστορία, λέγεται, δεν musical. Reunion, the musical. Σκηνοθέτης που είναι πολύ σημαντικός παράγοντας στα musical στο σκηνοθέτηση είναι... Η γνωστή και μια εξαιρετία η Θέμηση η Μαρσέλου. Η οποία έχει αφιερώσει σχεδόν η κορυφαία σκηνοθέτης μουσικών παραστάσεων στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, τέλος. Λοιπόν, αυτή είναι. Αυτήν έχουμε. Λοιπόν, και επειδή ακριβώς η Μαρσέλου έχει ανεβάσει πάρα πολλά έργα και έχει κάποια παιδιά με τα οποία παιδιά με έχουν καταπλήξει. Δηλαδή, είναι 11 παιδιά τα οποία είναι όλα ένα και ένα. Είναι εκπληκτική. Τραγουδιστές, ηθοποιοί και χορευτές. Έχουν όλο το τρίπτυχο αυτό. Ναι, βλέπουμε και τις πρόβες. Του εξωτερικού. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, Είναι όπως πας στον Broadway και βλέπεις κάτι φωνάρες που τραγουδάνε, χορεύουν. Εγώ, παιδιά, τώρα στις πρόβες έχω αυτή την εμπειρία. Τα παιδιά αυτά είναι εκπληκτικά. Εκτός από εμάς τους τέσσερις και μη εξαιρεταίους. Δηλαδή, εμένα, την Μπολίνα, τη Μαντό και τη Σοφία τη Βόσου. Που είμαστε και η τετράδα που κάνουμε και τα 80s, 90s party. Ναι. Και έπαιξε ρόλο αυτό, γιατί αυτό ξεκίνησε από μια ιδέα δική μου, για να το πω και αυτό. Επειδή είδα την επιτυχία, λέω,
πώς να κάνουμε αυτό. Και η Μαντώ ήξερε τη Θέμηδα, τη Μαρσέλου, γιατί είχαν ξανασυνεργαστεί στη Μελωδία της Ευτυχίας. Ναι, ναι. Α, δικιά σας ιδέα ήταν αυτή. Αυτή ήταν δικιά μου αρχική ιδέα. Και μετά η Μαντώ μας έφερε σε επαφή με τη Θέμηδα, η οποία. Ναι, γιατί παίζανε στη Μελωδία της Ευτυχίας φέτος. Ακριβώς. Ναι. Ήρθε σε επαφή με την ιδέα. Ομολογώ ότι της άρεσε, γιατί είναι πολύ έξυπνη η Θέμηση. Ποια είναι η ποιο είναι το story. Να τελειώσω πρώτα με τους συντελεστές, γιατί είναι πάρα πολύ βασικό. Ναι, ναι, ναι. Αν ξεχάσει κάτι, έχω και εγώ θέλω, εδώ. Θέλω να πω για αυτό. Με τον Αργύρη Αγγέλου δεν είπαμε, ναι. Μπράβο. Λοιπόν, και η Θέμης, λοιπόν, η οποία είναι γάτα, να την πω έτσι, είναι πολύ έξυπνη γυναίκα, και κατάλαβε αμέσως το potential, δηλαδή κατάλαβε την προοπτική αυτού του πράγματος, ναι. Και είπε αμέσως, γουστάρω, μου αρέσει η ιδέα. Και ήρθε και μας είδε και σε ένα live, στις 7 Ιουλίου στο Summer Theater, που είχαμε 3.000 κόσμο, και ναι, ναι. Ο πανικός, ήταν η πιο πετυχημένη του καλοκαιριού, πήρε και παραστάσεις από αυτό και έκατσε και έγραψε. Και ομολογώ ότι σε πολύ δύσκολους καιρούς, θα το πω και αυτό, συνήθως δεν μιλάω για τους επιχειρηματίες, αλλά εδώ πρέπει να μιλήσω για τους θεατρικούς επιχειρηματίες, τους παραγωγούς, τους αδερφούς Γιώργα, οι οποίοι πραγματικά με εξέπληξαν, αλλά βέβαια όταν έμαθα την ιστορία τους, γιατί έχουν ανεβάσει κι άλλα musicals και έχουν ποντάρει, είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε το θέατρο. Mm. Διότι μια τέτοια παραγωγή είναι ακριβή για τα δεδομένα, έτσι. Και πραγματικά διέθεσαν στη Θέμητα τη Μαρσέλου ό,τι του ζήτησε. Ναι. Και το έργο ανεβαίνει πραγματικά τούμπανο. Ωραία. Δηλαδή... Ποιο είναι το έργο όμως, δεν ξέρω. Δεν έχουμε πει για το έργο, έχουμε πει όλα τα γύρω-γύρω. Ποιο είναι το έργο, να για πούμε πες. Και το έργο, γιατί και το έργο θα έρθουν. Ναι. Ναι. Κοίταξε, να πω την ιστορία του έργου τώρα. Να πω, ναι, και όλη και η ιστορία. Δεν μπορώ να την πω, Θανάση, όλη την ιστορία. Όχι, τι μπορείς να πεις. Την ιδέα, την ιδέα. Η ιδέα είναι ότι εμείς δεν παίζουμε τους εαυτούς μας καταρχάς. Έχουμε άλλα ονόματα. Έχετε ρόλο. Έχουμε ρόλο. Ναι. Είμαστε ένα γκρουπ της δεκαετίας του 90, το οποίο έκανε μεγάλη επιτυχία τότε. Θρυλικό γκρουπ. Ναι, ναι. Μεταξύ μας είχαμε κάποιες σχέσεις και προσωπικές και ερωτικές και έχουν γίνει διάφορα. Ναι, ναι. Οι οποίες σχέσεις αυτές. Μας χώρισαν. Περίμενε, ένας άντρας, είστε και τρεις γυναίκες. Ναι, ναι, όχι, είναι και άλλος. Είναι και ο ρόλος που παίζει ο Αγγέλου. Είναι μικρότερος ο Αργύρης γι' αυτό. Ναι, όχι, εμπλέκεται αυτό σαν άλλος. Όταν έρθουν θα καταλάβουν. Και έτσι υπάρχει μπέρδεμα, μια χαρά γίνεται. Ναι, ήταν πάνω από έναν άνθρωπο που παραγωγός. Παραγωγός. Ήταν αυτός. Είχε να κάνει με την παραγωγή. Ωραία. Και κάνετε reunion, λοιπόν. Λοιπόν, και εμείς έχουμε πλακωθεί μεταξύ μας και δεν μιλιόμαστε. 30 χρόνια τώρα. Ωραία. Μέχρι το σήμερα. Εντάξει, καταπληκτικό. Δεν μιλιόμαστε. Ναι, ναι. Δηλαδή είμαστε εχθροί. Πώς το λένε. Ναι, δεν θέλουμε να δει ο ένας τα μούτρα του αλλού. Λοιπόν, και σκάει ένα τηλεφώνημα. Αυτό το λέω γιατί το λέει και στο διαφημιστικό που είχε βγει. Σκάει ένα τηλεφώνημα από ένα δικηγόρο, ο οποίος λέει: Παιδιά, υπάρχει μια διαθήκη που σας αφορά από κάποιον κτλ. Ναι, και από εκεί ξεκινάει η ιστορία. Σαν υποχρέωση λοιπόν να βρεθείτε όλοι μαζί. Ναι, και αναγκαζόμαστε να βρεθούμε παρόλο που δεν θέλουμε να δούμε ένα στον άλλο και γίνεται το σώσε. Λοιπόν. Άρα έχει και story, δεν είναι μόνο. Έχει story μέχρι το τέλος. Λοιπόν, αφήστε με τώρα να σας πω κάποια πράγματα για να ακούσει και ο κόσμος. Λοιπόν, αυτό το έργο είναι μια συγκέντρωση. Εκτός από εμάς, εμείς δεν μιλήσουμε για τους εαυτούς μας. Ναι, ναι, ναι. Είμαστε γνωστοί, είμαστε τραγουδιστές 80s, 90s κτλ. Υπάρχει όμως ένα casting. Ένα θίασος. Εκπληκτικό. Από παιδιά τα οποία εμένα με έχουν αφήσει ξερό και έχω ψηλά τον πύχη. Έχω δει και Broadway, έχω δει τα πάντα. Είναι ένα εκπληκτικό έργο. Οι συντελεστές, να πω εκτός από τον Αργύρη τον Αγγέλου, ο οποίος είναι φοβερός. Δεν ήξερα το τρίπτυχο τραγουδιστής, ηθοποιός, χορευτής. Τα σπάει ο Αργύρης. Ναι, ναι. Έχει ειδική συμμετοχή ο Λάκης Παπαδόπουλος. Ο Λάκης Παπαδόπουλος, μέσω βίντεο. Και επίσης υπάρχει και ο Βασίλης ο Αξιώτης. Ο οποίος είναι σταθερός συνεργάτης της Θέμης Μαδέρου. Άλλο τέρας αυτό. Ναι, δηλαδή, ναι, κατάλαβα ποιος είναι. Να σου πω, ποια τραγούδια λέτε. Ο Βασίλης Αξιώτης. Λοιπόν, τα παιδιά αυτά είναι εκπληκτικά. Και θέλω να αναφέρω, ειδική αναφορά να κάνω, στο μουσικό, τον μαέστρο, γιατί υπάρχει παιδιά στα musicals, ένας μαέστρος που κάνει όλο το παιχνίδι. Βέβαια. Ναι. Αυτός. Λοιπόν, το όνομα αυτού, και να το θυμάστε, Βασίλης Αλεβίζος. Mm-hmm. Το παιδί αυτό που είναι μικρής ηλικίας και έχω μείνει ξερός, 30 ετών, ο οποίος έχει βέβαια σπουδάσει στη Βασιλική Ακαδημία του Λονδίνου, είναι ένας εκπληκτικός μουσικός, με απίστευτη αισθητική. Mm-hmm. Και αν ακούσει ο θεατής και εσείς
τα γνωστά τραγούδια. Ξέρω εγώ, θα μην πω δικά μου. Θα πείτε γνωστά τραγούδια. Θα πείτε γνωστά. Ναι, γνωστά. Ένα λεπτό, δεν έχω καταλάβει. Θα πείτε τη Μελισσούλα. Θα υπάρχει ενδεχομένως και αυτή, γιατί ναι, ακόμα το έργο εξελίσσεται σε εμάς. Θα έχει όμως και τραγούδια πρωτότυπα. Όχι πρωτότυπα τραγούδια. Όλα τα δικά σας. Δηλαδή, το φιλαράκι της Βόσου, τα οποία ναι, εμπλέκονται στην ιστορία. Μάλιστα. Κατάλαβα, κατάλαβα. Ωραία, είναι musical, παιδιά. Κατάλαβα, αλλά με γνωστά τραγούδια. Με γνωστά ναι, τραγούδια. Ακόμη καλύτερα. Τραγούδια του Λάκη του Παπαδόπουλου, τα οποία κλαις. Αλλά όλο αυτό το έχει εντάξει σε μια ιστορία. Είναι ενταγμένα. Ότι αυτά ήταν στο συγκρότημα Big Five, ναι, θα πω ναι, τώρα. Είναι, όχι, εξελίσσεται η ιστορία και αυτά κατάλαβα, παρεμβαίνουν. Μάλιστα. Κατάλαβα. Παρεμβαίνουν. Λοιπόν, η πραγμάτωση όμως, η μιουζικάλε, αν το θέλετε, εκδοχή των τραγουδιών είναι εκπληκτική. Εγώ που είμαι μουσικό και έχω μείνει ξερός. Τα φωνητικά τα οποία μπλέκονται μαζί με τα τραγουδία. Δηλαδή, να ακούσετε πώς έχει γίνει, ξέρω εγώ, το φιλαράκι της Βόσου. Παιδιά, δεν υπάρχει αυτό. Όλα αυτά είναι από 17 ως 26. Όλο αυτό θα γίνει για 12 μέρες. Ναι, θα γίνει για 10 μέρες αρχικά. Έτσι, 9 είναι. Είναι ο αρχικός σχεδιασμός για το, για το Παλάς. Και μετά θα δούμε, γιατί οι θεατρικές παραστάσεις ξέρετε πώς δουλεύουν. Ναι, ναι. Δουλεύουν με το. Ναι. Με θα πάτε και περιοδία και θα το πάτε. Ναι, θα κάνουμε και το καλοκαίρι κάποιες. Τη σχεδιάζει ήδη η παραγωγή. Αλλά γενικώς το μέλλον και τη διάρκεια αυτής της παράστασης. Πολύ ενδιαφέρον ακούγεται. Παιδιά, θα πάθει. Θα γίνει χαμός. Εγώ νομίζω ότι είστε εσείς οι Βόσο και αυτά μαζεύεστε, Μαντώ, και τραγουδάτε και γι' αυτό λέω κύριε Γιούνιον. Μα γι' αυτό το λέω. Αυτό είναι κανονικό έργο, musical. Ο μαέστρος, ο Βασίλης Αλεβούρης. Έχουμε και ζωντανή ορχήστρα από 7 μουσικούς, εκπληκτικούς μουσικούς, οι οποίοι όλα είναι ζωντανό. Τραγουδάμε ζωντανά τα πάντα. Είναι musical, σας το λέω, εντιμή επίπεδου Broadway. Είναι Broadway, είναι ελληνικό, ελληνικότατο musical, με πασίγνωστα τραγούδια, αλλά με μία εκδοχή ναι, ναι, που μένεις ξερός. Πειραγμένα, ναι, ναι. Πειραγμένα, τα οποία, τι να πω, νοσταλγία, ο θεατής, συγκίνηση, γέλιο και στο τέλος ελπίδα. Να σου πω, εσείς οι τέσσερις απίστευτη που είστε, ας πούμε, πιο παλιοί στη ναι, δουλειά, μεταξύ σας είχατε επαφές όλα αυτά τα χρόνια, δηλαδή είστε φίλοι. Εκτός είμαστε, από ναι, κάποιες εμφανίσεις που έχετε κάνει. Είμαστε. Αφού σας λέω τη Μαντού την έχω βγάλει ναι, αυτό. Με την Πολίνα να έχουμε συνεργαστεί πριν από 30 χρόνια στο Αχ Μαρία. Ναι. Μιλάμε τώρα για... Με τη Σοφία είχαμε κάποιες επαφές. Η Σοφία μπήκε τώρα τελευταία στο θέμα, γιατί πριν είχαμε στην ομάδα τον τεράστιο το Δάκη. Mm. Α, ναι, ναι. Το να είμαι στον τεράστιο. Ναι, ναι. Που για μένα δεν έφυγε ποτέ. Ναι. Τον απίστευτο καλλιτέχνη το Δάκη. Κώστα μου, θα πρέπει να σε ευχαριστήσουμε. Έχει πάει και 20 ημέρες. Ευχαριστούμε πάρα θα πολύ. Θα τελειώσουμε. Θέλουμε να ευχηθούμε καλή τύχη. Μα τα είπε όλα υπέροχα. Δεν είπα όμως για τον Big Alice 2. Για πε, δεν είπα. Ο δίσκος. Δίσκος. Παιδιά, θέλετε να πάμε σε ένα break και να γυρίσουμε ναι, και ναι, να γυρίσουμε ναι, να πούμε ναι, λίγο 2-3 λεπτά. Περίμενε. Λοιπόν. Εκτός αν είναι κάτι. Α, το ίδιο. Ωραίο. Το ίδιο, αλλά αλλαγμένο. Όχι, για πε. Για πε μα, πε μα γι' αυτό. Λοιπόν, μετά από 40 χρόνια, λοιπόν, όταν είχα πλακωθεί με τον διευθυντή που σα είπα, που ήταν να γίνει τότε ένα δίσκο δεύτερο και δεν έγινε ποτέ. Άντε. Έχει τραγούδια από τότε. Μετά έχει δύο τραγούδια που είναι από τότε, αν το πιστεύετε. Λοιπόν, αυτό ο δίσκο είναι διπλό δίσκο. Έχει 20 τραγούδια, pop και rock, αγγλόφωνα. Ναι, ναι. Δεύτερος δίσκος Μπιγκάλης, μετά από 40 χρόνια. Δεν τα έχω ξανακούσει, θέλω να πω. Δεν είναι, είναι τραγούδια που έχω κάνει σε αυτά τα 40 χρόνια. Τα έχω διχογραφήσει στη Ρώμη, στο Μόναχο, ναι, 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 στο ναι, Νάσελ, στο Τενεσί, γιατί έχω ασχοληθεί ναι, και ένα διάστημα με τη σύγχρονη country music. Ναι. Και υπάρχουν δηλαδή τραγούδια που είναι το απάβγασμα όλων αυτών των προσπαθειών που έχω κάνει των αγγλόφωνων και υπάρχουν και κάποια καινούρια. Τρία τραγούδια τα οποία είναι καινούρια τώρα τα έκανα ναι, τελευταία. Ναι. Και πότε κυκλοφορεί? Αυτό κυκλοφορεί την Παρασκευή στις ψηφιακές πλατφόρμες. Α, τέλεια. Σε όλες τις ψηφιακές. Γιατί Παρασκευή μετά τον ανάδρομο, Ναι, δεν ξέρω. Το καθορίσαμε. Το καθορίσαμε τελείως στοιχεία. 26 είναι. Και θα βγει και σε βινίλιο και CD όσον ούπο. Δηλαδή πιστεύω εκεί τον Ιούνιο. Θα κυκλοφορεί σε φυσικό μπράβο, προϊόν. Μπράβο, πράγματα Κώστα, ξεκινάς μπράβο, τώρα. Αυτό το έκανα και το χρώσταγα στους φανς. Ναι. Και το χρώσταγα και στην αδερφή μου, την Ανούλα που την αγαπάω πολύ, διότι μου το ζήτησε. Τι σου είπε η Ανούλα? Έλα βρε Κώστα. Έχει φύγει από τη ζωή η Ανούλα. Όχι, παιδί. Αχ, χτύπα ξύλο, καλέ. Μια χαρά είναι. Γιατί συγκινήθηκες. Ήταν κάτω από κάποιες συνθήκες ειδικές. Και τι σου είπε, Άννα, ότι θέλω να θέλω το δίσκο. Αυτό οπωσδήποτε. Α, εντάξει. Γιατί εγώ, μέχρι τότε δεν ήθελα να ακούσω. Δεν ήθελα να ακούσω. Και λέω εντάξει, αφού μου το έζησε, θα γίνει. Και μπήκα στη διαδικασία. Δηλαδή η Μπιγαλική,
αυτοί που μου το έχουν ζητήσει πάρα πολλές φορές να κάνω κάτι. Ναι, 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 ναι. Και δεύτερο δίσκο Μπιγκάλης κανονικά, το χρωστάει στην αδερφή μου την Άννα. Η οποία ήθελε το νούμερο 2. Ναι, και τη αφιερώνω και το δίσκο όλο αυτό. Μπράβο. Καλευθερωμένο σε αυτήν. Μπράβο. Και σε άλλους βέβαια, γιατί με έχουν βοηθήσει πάρα πολλοί άνθρωποι. Έχω πάρα πολλούς φίλους. Έχω πολύ μεγάλη ιστορία πίσω από αυτά τα τραγούδια. Γι' αυτό και σας ευχαριστώ που μου δίνετε και λίγο χρόνο να πω και γι' αυτό. Κυκλοφορεί στις ψηφιακές πλατφόρμες τώρα 26 του μηνός. Και τον αρχές Ιουνίου με μέσα Ιουνίου σε βινήλιο και σε CD. Σε βινήλιο σε CD για όσους θέλουν να έχουν. Στα μαγαζιά που θέλουν φυσικό προϊόν. Κώστα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξεκινάς πολύ έντονο καλοκαίρι, ναι. Να πάνε όλα καλά και με το δίσκο και με τις παραστάσεις. Κάπου θα σε πετύχουμε, δεν γίνεται. Ελάτε να δείτε καταρχάς το Ιουνίου. Ναι, ναι, φυσικά. Και θα θυμηθείτε όλα αυτά που σας είπα ότι δεν είναι καμία υπερβολή. Μιλάμε για μια εκπληκτική παράσταση που εύχομαι πραγματικά να γίνει αντιληπτή από τον κόσμο. Γιατί για λόγους. Αν θέλεις, παιδί μου, δικαίωσης και της Μαρσέλου και της παραγωγής που βάλε τα λεφτά ναι. της, ναι, αλλά Κώστα, και για μας. Ναι, βρε Κώστα, μην ανησυχείς, θα σκίσει. Έχεις δίκιο, σε ευχαριστούμε. Λοιπόν, γρήγορα, γρήγορα σε διευθυντικό. Όχι, πρώτα medley Μπίγαλη ναι, ναι. Και μετά break. Πόσο μικρή, πόσο μικρή μου μέλησα. Πες βράδυ που, πες βράδυ που σε θέλησα. Πώς μου λείπεις. Έχω χάσει το φως, πώς μου λείπεις. Γίνω πάνος τρελός, πώς μου λείπεις. Έχω πάψει να ζω, πώς μου λείπεις. Έχω μείνει χαμένος στο πόνο. Σε κενό, μια τη διευκαιρία να την κάνω.